Ανάμεσα σε τσούγκρισμα ποτηριών και γέλια, η άγνωστη φωνή διέσχισε το δωμάτιο σαν βροντί. Όλοι σώπασαν καθώς ο αγρότης σηκώθηκε άναυδος από την απροσδόκητη αποκάλυψη. Η ατμόσφαιρα βαραίνει και τίποτα δεν θα είναι ποτέ το ίδιο. Εγγραφείτε στο κανάλι και δείτε την αλήθεια που άλλαξε τα δεδομένα εκείνο το βράδυ. Το αγρόκτημα Χοριζόντε, στην Ύπαιθρο, ήταν ένα από τα μεγαλύτερα κτήματα της περιοχής. Καταπράσινα χωράφια εκτείνονταν μέχρι εκεί που έφτανε το μάτι, διάσπαρτα με βοσκοτόπια, όπου εκατοντάδες βοηδοί έβοσκαν ειρηνικά. Το αγρόκτημα, μια επιβλητική έπαυλη άνω των 100 ετών, κρατούσε αναμνήσεις γενεών της οικογένειας Μούλερ Άτκινς. Φωλιασμένο ανάμεσα σε καταπράσινους κήπους, το κυρίως σπίτι, με τους λευκούς τοίχους και τα μπλε παράθυρά του, ήταν σύμβολο δύναμης και παράδοσης. Ο Τζον Μούλερ Άτκινς, στα 58 του, ήταν ο νυν πατριάρχης, χήρος για 5 χρόνια, από τότε που η Έλενα, η σύζυγός του για 3 δεκαετίες, απεβίωσε μετά από μακρά ασθένεια. Διαχειριζόταν τόσο την επιχείρηση, όσο και την οικογένεια με σταθερό χέρι. Η περιουσία του, που εκτιμάται σε εκατοντάδες εκατομμύρια, ήταν αντικείμενο πλεονεξίας όχι μόνο των 3 παιδιών του, αλλά και των ξαδέλφων, των ανιψιών και των συγγενών που περιστρέφονταν γύρω από τον Πατριάρχη σαν πλανήτες γύρω από τον ήλιο. Μεταξύ των υπηρετών που διατηρούσαν το κτήμα σε λειτουργία ήταν η Μάρθα Ρόμαν, 25 ετών, η καθαρίστρια του κυρίως σπιτιού. Γεννημένη στο μικρό χωριό κοντά στο αγρόκτημα, κόρη μιας πλήστρας που είχε επίσης εργαστεί εκεί, η Μάρθα γνώριζε κάθε γωνιά της έπαυλης. Προσλήφθηκε στα 16 της. Ως βοηθός κουζίνας, είχε κερδίσει την εμπιστοσύνη της οικονόμου και σταδιακά ανέλαβε πιο σημαντικές ευθύνες. Μετά τον θάνατο του εργοδότη της, όταν πολλοί από το προσωπικό απολύθηκαν, παρέμεινε διακριτική και αποτελεσματική όπως πάντα. Η Μάρθα κινούνταν στους διαδρόμους και τα κελάρια σαν σκιά, κοντή με λεπτή σωματική διάπλαση, τα καστανά μαλλιά της πάντα πιασμένα πίσω σε έναν απλό κότσο, τα καστανά μάτια της προσεκτικά σε κάθε λεπτομέρεια που χρειαζόταν καθάρισμα ή τακτοποίηση. Φορούσε μια άψογα σιδερωμένη μπλε στολή και λίγοι πρόσεχαν την παρουσία της. Ήταν σαν να ήταν μέρος της διακόσμησης, αόρατη στα μάτια των εργοδοτών της και των καλεσμένων τους. Εκείνο το Σάββατο πρωί, η έπαυλη έσφιζε από τις προετοιμασίες για το δείπνο που θα γινόταν εκείνο το βράδυ. Σύμφωνα με την Ντόνα Ζάιρα, την οικονόμο στα 60 της, που κυβερνούσε το σπίτι με σιδερένια γροθιά, θα ήταν το πιο σημαντικό δείπνο εδώ και χρόνια. Ο αφέντης κάλεσε όλους τους κληρονόμους. «Θα κάνει μια ανακοίνωση για την κληρονομιά», είχε ψιθυρίσει στη Μάρθα, καθώς επέβλεπε το καθάρισμα της κύριας αίθουσας. Η Μάρθα απλώς έγνεψε καταφατικά και συνέχισε να γυαλίζει τα μαχαιροπύρουνα που θα χρησιμοποιούνταν για το δείπνο. Οι υποθέσεις του εργοδότη της δεν την αφορούσαν, αν και αναπόφευκτα άκουγε αποσπάσματα συζητήσεων καθώς ασχολούνταν με τις δουλειές της. Ωστόσο, δεν μπορούσε παρά να νιώσει μια τσίμπημα περιέργειας. Οι φήμες ήταν έντονες ανάμεσα στους υπηρέτες. Έλεγαν ότι ο αφέντης ήταν άρρωστος, ότι σκόπευε να μοιράσει την περιουσία στα παιδιά του, ότι σχεδίαζε να πουλήσει τα πάντα και να μετακομίσει στο εξωτερικό, ότι είχε μια νέα διαθήκη, ενώ γυαλίζε ένα ασημένιο πιάτο. Η Μάρθα εξεπλάγει από την άφιξη του αφέντη στην αίθουσα. Ο Τζόνς Μίλερ Άτκινς ήταν ένας ψηλός, επιβλητικός άντρας με αριστοκρατική στάση, με περιποιημένα γκρίζα μαλλιά και διαπεραστικά μπλε μάτια. Ήταν εντυμένος με την ανεπίσημη κομψότητα που χαρακτηρίζει τους πλούσιους αγρότες. Ανοιχτόχρωμο λινό παντελόνι, πουκάμισο με κουμπιά και δερμάτινα παπούτσια χειροποίητα. «Καλημέρα», χαιρέτησε, η φωνή του βαθιά και ευγενική. Η Μάρθα παραλίγο να ρίξει την πιατέλα, έκπληκτη που την πρόσεξαν. «Καλημέρα, κύριε Τζόνς», απάντησε χαμηλώνοντας το βλέμμα της. Σπάνια μιλούσε ο αφέντης στους υπαλλήλους του, εκτός από το να δίνει συγκεκριμένες εντολές. Σταμάτησε λίγα βήματα μακριά, παρατηρώντας τις προετοιμασίες. «Είναι όλα όπως ζήτησα, Ζάιρα?» ρώτησε την οικονόμο, η οποία έσπευσε να τον διαβεβαιώσει ότι όλα θα ήταν τέλεια για την υποδοχή των καλεσμένων. «Εξαιρετικά. Δεν θέλω καμία ατυχία απόψε». Καθώς μιλούσε, το βλέμμα του έπεσε στιγμιαία στη Μάρθα, η οποία συνέχισε να γυαλίζει την πιατέλα με ανανεωμένο σθένος, προσποιούμενη ότι δεν έδινε προσοχή. Για μια σύντομη στιγμή, τα βλέμματά τους συναντήθηκαν και ένιωσε μια ζέστη να ανεβαίνει στον λαιμό της. Γρήγορα κοίταξε αλλού, μπερδεμένη από την ίδια της την αντίδραση. Ο αφέντης συνέχισε να δίνει οδηγίες στην οικονόμο για τα κρασιά που θα σερβιρίζονταν και τη σειρά των πιάτων. Η Μάρθα παρατήρησε πως η φωνή του
μετέδιδε φυσική αυθεντία, χωρίς να χρειάζεται να υψώσει τον τόνο της. Ήταν το είδος του ανθρώπου που είχε συνηθίσει να τον υπακούν. Αφού τελείωσε την επιθεώρησή του, ο Τζόουνς αποσύρθηκε και η ρουτίνα των προετοιμασιών συνεχίστηκε. Η μέρα πέρασε σε μια φρενίτιδα δραστηριότητας. Η κουζίνα λειτουργούσε σε πλήρη λειτουργία, παρασκευάζοντας λιχουδιές υπό την καθοδήγηση του σεφ που είχε προσληφθεί ειδικά για την περίσταση. Ανθοπολία έφτασαν με πλούσιες συνθέσεις για να διακοσμήσουν την τραπεζαρία και το τραπέζι. Με κάθε ώρα που περνούσε, η προσμονή φαινόταν να μεγαλώνει στο προσωπικό. Λένε ότι ο Πάολο Σέζαρ, ο δικηγόρος του κυρίου Τζόουνς, έρχεται επίσης, σχολίασε η Τζαναΐνα, μια από τις σερβιτόρες, καθώς βοηθούσε τη Μάρθα να τακτοποιήσει τα κρυστάλλινα ποτήρια στο τραπέζι και έφερε τη Νέα Διαθήκη. Η Μάρθα δεν απάντησε, αλλά δεν μπορούσε παρά να αναρωτηθεί τι σήμαινε όλο αυτό. Είχε εργαστεί εκεί τόσο καιρό που γνώριζε καλά τη δυναμική της οικογένειας. Ήξερε ότι ο Αουγκούστο, ο μεγαλύτερος γιος, διαχειριζόταν μέρος της επιχείρησης με τον πατέρα του, αλλά είχε τη φήμη ότι ήταν ανεύθυνος και γυναικάς. Η Πατρίσια, η μεσαία κόρη, ζούσε στο Ρίο ντε Τζανέιρο με τον τραπεζίτη σύζυγό της και σπάνια εμφανιζόταν στο αγρόκτημα εκτός από όταν χρειαζόταν χρήματα, και ο Γκάμπριελ, ο μικρότερος, απόφυτος γεωπόνου, φαινόταν να είναι ο μόνος που ενδιαφερόταν πραγματικά για το μέλλον του ακινήτου. Στις 6 το βράδυ, η Μάρθα έλαβε απαλλαγή από τα καθήκοντά της στην τραπεζαρία. Υποτίθεται ότι θα επέστρεφε στις 8, όταν οι καλεσμένοι θα ήταν ήδη στο τραπέζι, για να βοηθήσει με τις δουλειές του σπιτιού. Εποφελήθηκε από το 2ωρο διάλειμμά της για να κάνει ντους και να ξεκουραστεί, στο μικρό δωμάτιο που καταλάμβανε στα δωμάτια του προσωπικού. Ξαπλωμένη στο απλό κρεβάτι, σκεφτόταν τη δική της ζωή. Στα 25 της, δεν είχε μεγάλες προοπτικές πέρα από το να συνεχίσει να εργάζεται στο αγρόκτημα. Δεν είχε ποτέ σοβαρό φίλο. Είχε αφιερωθεί στη φροντίδα της άρρωστης μητέρας της μέχρι τον θάνατό της τον προηγούμενο χρόνο. Τώρα ήταν μόνη στον κόσμο. Τα λίγα υπάρχοντά της χωρούσαν σε 2 βαλίτσες. Αποταμίευε σχεδόν όλο τον μισθό της, ονειρευόμενη αμυδρά να σπουδάσει, ίσως να ανοίξει μια μικρή επιχείρηση κάποια μέρα, αλλά αυτά ήταν μακρινά, σχεδόν μη ρεαλιστικά όνειρα. Αναστέναξε, σηκώθηκε για να ετοιμαστεί. Φόρεσε την καθαρή της στολή και χτένισε τα μαλλιά της, δένοντας τα όπως συνήθως. Δίνοντας τον μικρό καθρέφτη στον τοίχο, παρατήρησε την αντανάκλασή της. Δεν ήταν άσχημη, το ήξερε αυτό. Είχε λεπτά χαρακτηριστικά, μεγάλα εκφραστικά μάτια και καλοσχηματισμένα χείλη. Αλλά σπάνια ανησυχούσε για την εμφάνισή της, εκτός από το να διατηρείται καθαρή και ευπαρουσίαστη. Στο αγρόκτημα, η ομορφιά της ήταν τόσο αόρατη όσο και η ίδια. Στις 8 ακριβώς επέστρεψε στη δουλειά. Οι καλεσμένοι είχαν ήδη φτάσει και είχαν καθίσει στο τραπέζι. Η Μάρθα τοποθετήθηκε διακριτικά στη γωνία του δωματίου, έτοιμη να ανταποκριθεί σε οποιοδήποτε αίτημα των προσληφθέντων σερβιτόρων. Από το σημείο που στεκόταν, μπορούσε να παρατηρήσει ολόκληρη τη σκηνή χωρίς να την προσέξουν. Το τραπέζι έλαμπε κάτω από τον κρυστάλλινο πολυέλαιο. Λευκά λουλούδια και κεριά δημιουργούσαν μια ατμόσφαιρα ταυτόχρονα κομψή και οικία. Ο Τζόουνς καθόταν στην κεφαλή του τραπεζιού, άψογα ντυμένος με το σκούρο κοστούμι του. Γύρω του ήταν τα 3 παιδιά του και οι σύζυγοι τους, ο δικηγόρος Δρέτρα, Πάολο Σέζαρ και μερικοί άλλοι καλεσμένοι που η Μάρθα αναγνώριζε ως μακρινούς συγγενείς ή συνεργάτες. Η συζήτηση κυλούσε ζωηρά, διακοπτόμενη από γέλια και το τσούγκρισμα των ποτηριών. Προφανώς όλοι περνούσαν καλά, αλλά η Μάρθα, συνηθισμένη να παρατηρεί χωρίς να τη βλέπουν, παρατήρησε τις υποκείμενες εντάσεις, τα βεβαιασμένα χαμόγελα του Αουγκούστο, τα υπολογιστικά βλέμματα της Πατρίσια, την μόλις κρυμμένη ανησυχία του Γκάμπριελ. Υπήρχε κάτι στον αέρα, μια σχεδόν απτή προσμονή. Και, στο επίκεντρο όλων αυτών, ο Τζόουνς παρέμεινε ήρεμος, καθοδηγώντας τη συζήτηση με την ικανότητα κάποιου που ήξερε ακριβώς τι έκανε. Γύρω της ήταν τα 3 παιδιά της και οι σύζυγοί τους, ο δικηγόρος Δομπεστία, Πάολο Σέζαρ και μερικοί άλλοι καλεσμένοι που η Μάρθα αναγνώριζε ως μακρινούς συγγενείς ή συνεργάτες. Η συζήτηση κυλούσε ζωηρά, διακοπτόμενη από γέλια και το τσούγκρισμα των ποτηριών. Προφανώς όλοι περνούσαν καλά, αλλά η Μάρθα, συνηθισμένη να παρατηρεί χωρίς να τη βλέπουν, παρατήρησε τις υποκείμενες εντάσεις, τα βεβαιασμένα χαμόγελα του Αουγκούστο, τα υπολογιστικά βλέμματα της Πατρίσια, την μόλις κρυμμένη ανησυχία του Γκάμπριελ. Υπήρχε κάτι στον αέρα, μια σχεδόν απτή προσμονή. Και,
Στο επίκεντρο όλων αυτών, ο Jones παρέμεινε ήρεμος, καθοδηγώντας τη συζήτηση με την ικανότητα κάποιου που ήξερε ακριβώς τι έκανε. Γύρω της ήταν τα 3 παιδιά της και οι σύζυγοί τους, ο δικηγόρος Δομπεστία, Πάουλο Σέζαρ και μερικοί άλλοι καλεσμένοι που η Μάρθα αναγνώριζε ως μακρινούς συγγενείς ή συνεργάτες. Η συζήτηση κυλούσε ζωηρά, διακοπτόμενη από γέλια και το τσούγκρισμα των ποτηριών. Προφανώς όλοι περνούσαν καλά, αλλά η Μάρθα, συνηθισμένη να παρατηρεί χωρίς να τη βλέπουν, παρατήρησε τις υποκείμενες εντάσεις, τα βεβαιασμένα χαμόγελα του Αουγκούστο, τα υπολογιστικά βλέμματα της Πατρίσια, την μόλις κρυμμένη ανησυχία του Γκάμπριελ. Υπήρχε κάτι στον αέρα, μια σχεδόν απτή προσμονή. Και, στο επίκεντρο όλων αυτών, ο Jones παρέμεινε ήρεμος, καθοδηγώντας τη συζήτηση με την ικανότητα κάποιου που ήξερε ακριβώς τι έκανε. Το δείπνο προχωρούσε διανθισμένο με επιφανειακές συζητήσεις και σχόλια για τον καιρό, τη συγκομιδή και τα τελευταία νέα από την πρωτεύουσα. Η Μάρθα κυκλοφορούσε σιωπηλά ανάμεσα στους καλεσμένους, μαζεύοντας πιάτα και σερβίροντας νερό. Το προσληφθέν προσωπικό σερβιρίσματος φρόντιζε για τα κρασιά και τα κυρίως πιάτα, αλλά εκείνη παρέμενε προσεκτική, έτοιμη να λύσει τυχόν προβλήματα που προέκυπταν. «Πώς πάνε οι δουλειές στο Σάο Πάολο, Αουγκούστο?» ρώτησε ο Jones όταν σερβιρίστηκε το επιδόρπιο. Ο τόνος του ήταν αδιάφορος, αλλά τα μάτια του καρφώθηκαν έντονα στον μεγαλύτερο γιο του. Ο Αουγκούστο, ένας 35χρονος άνδρας με κάποτε αθλητική σωματική διάπλαση, που τώρα είχε επηρεαστεί από την υπερβολή, μετακινήθηκε στην καρέκλα του. Δίπλα του, η σύζυγός του, η Κριστίνα, ξανθιά και πολύ αδύνατη, διατηρούσε ένα πλαστικό χαμόγελο στα γεμάτα με μπότοξ χείλη της. Επέκταση μπαμπά. Ο κατασκευαστής έκλεισε 3 νέα έργα το περασμένο τρίμηνο. Διαπραγματευόμαστε με ξένους επενδυτές. Η Μάρθα, περνώντας από πίσω του εκείνη τη στιγμή, παρατήρησε πως χτυπούσε νευρικά τα δάχτυλά του στο τραπέζι καθώς μιλούσε. Μια συνήθεια που ήξερε από παρατήρηση έδειχνε ότι έλεγε ψέματα. «Ενδιαφέρον», απάντησε ο Jones χωρίς να δείξει αν το πίστευε ή όχι. «Και εσύ, Πατρίσια, πώς πάει η γκαλερί τέχνης?» 32χρονη Πατρίσια χάιδεψε τα βαμμένα ξανθά πλατινέ μαλλιά της και κοίταξε τον σύζυγό της, Ρικάρντο, πριν απαντήσει. «Απόλυτη επιτυχία, μπαμπά. Μόλις κλείσαμε μια έκθεση με έναν εντυπωσιακό Γάλλο καλλιτέχνη στο Παρίσι. Οι κριτικοί την λάτρεψαν και πουλήσαμε σχεδόν όλα τα έργα». Η Μάρθα, που στεκόταν στο πλαϊνό τραπέζι με το μπουκάλι νερό της, παρατήρησε πως το χαμόγελο της Πατρίσια δεν έφτανε στα μάτια της. Παρατήρησε επίσης την ανταλλαγή ματιών μεταξύ αυτής και του αδελφού της, Αουγκούστο. Υπήρχε μια συνενοχή εκεί που της φάνηκε περίεργη. «Και εσύ, Γκάμπριελ, πώς πάνε τα έργα εξυγχρονισμού στο αγρόκτημα Τρες Ιρμάους?» ρώτησε ο Τζόουν στον μικρότερο γιο της. Ο 28χρονος Γκάμπριελ έμοιαζε περισσότερο σωματικά με τον πατέρα του. Ψηλός, με πλατιούς ώμους, με σκούρα μαλλιά και το ίδιο διαπεραστικό βλέμμα, αν και τα μάτια του ήταν καστανά, όχι μπλε. «Εφαρμόζουμε το σύστημα άρδευσης που συζητήσαμε, πατέρα. Η πρόβλεψη είναι να αυξήσουμε την παραγωγικότητα κατά τουλάχιστον 30% την επόμενη συγκομιδή». Η φωνή του ήταν σταθερή, το βλέμμα του ευθύ. Η Μάρθα έβρισκε πάντα τον Γκάμπριελ τον πιο ειλικρινή από τους 3 αδελφούς, παρόλο που τον γνώριζε ελάχιστα προσωπικά. «Εξαιρετικά», ενέκρινε ο Τζόουνς. «Και τι γίνεται με το εργαστήριο γενετικής βελτίωσης?» Ο Γκάμπριελ δίστασε για λίγο. «Είναι ακόμα στα στάδια σχεδιασμού. Η επένδυση είναι υψηλή και αξιολογούμε τους προμηθευτές». Ο Τζόουνς έγνεψε καταφατικά, αλλά η Μάρθα παρατήρησε ένα ελαφρύ συνοφρίωμα. Ο δικηγόρος Ντάτσιντερ, Πάουλο Σέζαρ, που είχε παραμείνει σιωπηλός μέχρι τότε, καθάρισε τον λαιμό του. «Τζόουνς, ίσως ήρθε η ώρα να συζητήσουμε τον σκοπό αυτής της συνάντησης», πρότεινε, κοιτάζοντας διακριτικά το ρολόι του. «Πιστεύω ότι όλοι είναι περίεργοι». Ξαφνική σιωπή έπεσε πάνω στο τραπέζι. Όλα τα βλέμματα στράφηκαν στον Τζόουνς. Η Μάρθα, που κατευθυνόταν προς την κουζίνα με ένα δίσκο, άθελά της επιβράδυνε περίεργη. «Ναι, Πάολο, έχεις δίκιο», συμφώνησε ο Τζόουνς. «Σας κάλεσα όλους εδώ σήμερα για να σας ανακοινώσω κάποιες αποφάσεις που πήρα πρόσφατα». Σταμάτησε, κοιτάζοντας τον καθένα στα μάτια. «Όπως ξέρετε, από τότε που μας άφησε η Έλενα, επανεκτιμώ πολλά πράγματα. Η ζωή είναι μικρότερη από όσο νομίζουμε και πρέπει να κάνουμε επιλογές όσο μπορούμε». Η Μάρθα μπήκε στην κουζίνα, αλλά επέστρεψε γρήγορα στην τραπεζαρία. Αυτή τη φορά με καθαρές χαρτοπετσέτες. Τοποθετήθηκε στρατηγικά κοντά στο τραπέζι,
προσποιούμενη ότι τακτοποιούσε το βοηθητικό τραπέζι. Αποφάσισα να κάνω αλλαγές στη διαθήκη μου, «Τάρεστη μας πομπατίμουσε», συνέχισε ο Τζόουνς, «και να αναδιοργανώσουμε τη δομή της επιχείρησής μας». Το βουητό ήταν άμεσο. Ο Αουγκούστο χλώμιασε ορατά. Πατρίσια έσφιξε το χέρι του συζύγου της κάτω από το τραπέζι. Ο Γκάμπριελ παρέμεινε απαθής, αλλά τα μάτια του δεν άφησαν ποτέ τον πατέρα του. «Τι είδους αλλαγές, μπαμπά?» ρώτησε η Πατρίσια με τη φωνή της συγκρατημένη από γλυκύτητα. Ο Τζόουνς ήπιε μια γουλιά κρασί πριν απαντήσει. «Το αγρόκτημα Χοριζόντε θα παραμείνει αδιέρετο. Δεν θα διαιρεθεί. Μετά την απουσία μου θα διοικείται από ένα διοικητικό συμβούλιο που θα επιλέξω προσωπικά». Το σοκ ήταν έκδηλο. Η Μάρθα, που τώρα στεκόταν δίπλα στην πόρτα της κουζίνας, παρακολουθούσε τις αντιδράσεις. Ο Αουγκούστο φαινόταν έτοιμος να εκραγεί, με το πρόσωπό του κόκκινο από τον καταπιεσμένο θυμό. «Αλλά πατέρα, εν παρενέβη. Ήμασταν πάντα συμφωνημένοι ότι θα διαιρούσαμε τις περιουσίες. Είναι δικαίωμά μας ως κληρονόμοι σας». Ο Τζόουνς σήκωσε το φρύδι του. «Σωστά. Το μόνο δικαίωμα που έχετε είναι να διακρίνετε τι αποφασίζω να αφήσω. Και οι αποφάσεις μου λαμβάνονται. Είναι εξαιτίας αυτής της νεαρής κυρίας, έτσι δεν είναι?» είπε ξαφνικά απότομα η Πατρίσια. «Αυτή η Φερνάντα, η σύμβουλός σας». Η περιφρόνηση στον τόνο του ήταν εμφανής. Η Μάρθα είδε τον Τζόουνς να σφίγγεται. Το συνήθως απαθές πρόσωπό του έδειξε μια λάμψη εκνευρισμού. «Δεν υπάρχει κάτι τέτοιο όπως νεαρή κυρία. Σα Πατρίσια, η απόφασή μου βασίζεται αποκλειστικά σε αυτό που θεωρώ καλύτερο για τον πλούτο που έχω χτίσει. Και δεν θα ανεχτώ ασεβείς υπενιγμούς στο τραπέζι μου». Η ατμόσφαιρα έγινε ακόμη πιο τεταμένη. Η Μάρθα συνέχισε να παρακολουθεί, κινούμενη διακριτικά στο δωμάτιο, μαζεύοντας άδεια ποτήρια. Τότε ήταν που άκουσε μια ψιθυριστή συζήτηση από μια μακρινή γωνιά του τραπεζιού. «Ήρθε η ώρα. Δεν μας αφήνει άλλη επιλογή», μουρμούρισε ο Αουγκούστο στον κουνιάδο του, τον Ρικάρντο. «Έχεις το έγγραφο?» Η Μάρθα πλησίασε λίγο, προσποιούμενη ότι σκουπίζει έναν ανύπαρκτο λεκέ στο τραπεζομάντιλο. «Ναι», απάντησε ο Ρικάρντο μόλις που ακούγεται, «αλλά χρειαζόμαστε την υπογραφή και δεν θα υπογράψει ποτέ οικειοθελώς. Γι' αυτό έχουμε ένα σχέδιο Β», παρενέβη η Πατρίσια. Συμμετείχε στον ψίθυρο. «Ο γιατρός έχει ήδη αναλάβει την υπόθεση. Ένα ξαφνικό καρδιακό πρόβλημα. Κανείς δεν θα το αμφισβητήσει». Η Μάρθα ένιωσε το αίμα της να παγώνει. Άκουγε, όχι, δεν θα μπορούσε να είναι. Σχεδίαζαν κάτι τρομερό εναντίον του ίδιου της του πατέρα. Τα χέρια της έτρεμαν και παραλίγο να της πέσουν τα ποτήρια που κρατούσε. «Τι γίνεται με τον Γκάμπριελ?» ρώτησε ο Ρίτσαρντ. «Δεν θα το δεχτεί εύκολα». «Ο Γκάμπριελ θα πρέπει να συμμορφωθεί», απάντησε ο Αουγκούστο με ένα πονηρό χαμόγελο. «Ή θα αντιμετωπίσει τις συνέπειες. Έχω αρκετά στοιχεία για αδικήματα στο Τρέσιρμαους για να τον κρατήσω σε τάξη». Η Μάρθα απομακρύνθηκε προς την κουζίνα, με την καρδιά της να χτυπάει δυνατά. Τι έπρεπε να κάνει? Αυτό που είχε ακούσει ήταν εξαιρετικά σοβαρό. Αλλά ποιος θα πίστευε μια απλή υπηρέτρια? Από την άλλη πλευρά, πώς μπορούσε να παραμείνει σιωπηλή, γνωρίζοντας τον κίνδυνο που αντιμετώπιζε το αφεντικό της? Πίσω στην κουζίνα έβαλε τα ποτήρια στον νεροχύτη και έγειρε στον πάγκο αναπνέοντας βαθιά. Η Ντόνα Ζάιρα την κοίταξε ερωτηματικά. «Νιώθεις αδιαθεσία, νεαρή κοπέλα?» Η Μάρθα κούνησε το κεφάλι της. «Όχι, απλώς κουρασμένη». Επέστρεψε στο σαλόνι ακόμα αναποφάσιστη. Ο Τζόουνς συνέχισε να εξηγεί τις αποφάσεις του, φαινομενικά αδιάφορος για τα δολοφονικά βλέμματα που του έριχναν τα μεγαλύτερα παιδιά του. Όσο για τα ρευστά περιουσιακά στοιχεία και τις οικονομικές επενδύσεις, θα διανεμηθούν σύμφωνα με τους κανόνες που θέσπισα στο νέο έγγραφο, το οποίο ο Πάολο ετοίμασε ακολουθώντας τις οδηγίες μου. Ο Αουγκούστο διέκοψε. «Θα θέλαμε να δούμε αυτό το έγγραφο τώρα, πατέρα. Όσοι κύριοι ενδιαφερόμενοι έχουμε αυτό το δικαίωμα». Υπήρχε μια σαφής πρόκληση στη φωνή του. Ο Τζόουνς τον κοίταξε για αρκετή ώρα. «Το έγγραφο θα διαβαστεί επίσημα αύριο στο γραφείο του Πάολο. Προς το παρόν απλώς ανακοινώνω τις αποφάσεις μου». «Αυτό είναι παράλογο», αναφώνησε η Πατρίσια, χάνοντας την ψυχραιμία της. «Είμαστε τα παιδιά σου, δεν μπορείς να αλλάξεις τα πάντα χωρίς να μας συμβουλευτείς». Ο Τζόουνς παρέμεινε ήρεμος. «Μπορώ και το έχω ήδη κάνει, Πατρίσια. Η απόφασή μου είναι οριστική». Η Μάρθα παρακολουθούσε τη σκηνή, ακόμα παραλυμμένη από την αναποφασιστικότητα. Τότε ήταν που παρατήρησε τον Γκάμπριελ να σηκώνεται διακριτικά και να κατευθύνεται σε μια μακρινή γωνία του δωματίου, όπου σήκωσε το κινητό του. Το πρόσωπό του έδειχνε ανησυχία,
καθώς πληκτρολογούσε γρήγορα ένα μήνυμα. Χωρίς να το σκεφτεί, η Μάρθα τον πλησίασε, προσποιούμενη ότι σήκωνε μια πεσμένη χαρτοπετσέτα. Για μια στιγμή είδε την οθόνη του κινητού της. Ειδοποιούσε κάποιον για την κατάσταση. Εκείνη τη στιγμή πήρε την απόφασή της. Δεν μπορούσε να μείνει σιωπηλή. Επικαλούμενη όλο το θάρρος που διέθετε, πλησίασε το τραπέζι. «Συγγνώμη, κύριε Τζόουνς». Η φωνή της βγήκε πιο σφιχτή από ό,τι περίμενε. Όλα τα βλέμματα στράφηκαν έκπληκτα πάνω της. Τα μέλη του προσωπικού δεν διέκοψαν τις συζητήσεις στο τραπέζι. «Τι συμβαίνει, Μάρθα?» ρώτησε η Τζόουνς συνοφριωμένη. «Συγγνώμη που παρεμβαίνω, αλλά πήρε μια βαθιά ανάσα. Πρέπει να μιλήσω μαζί σας. Κάτι δίαν, αν είναι δυνατόν». Η έκφραση της Τζόουνς ταλαντευόταν ανάμεσα στον εκνευρισμό και την περιέργεια. «Μπορείτε να μιλήσετε εδώ? Τι είναι τόσο επίγον?» Η Μάρθα ένιωσε τα πόδια της να τρέμουν. Κοίταξε γρήγορα τον Αουγκούστο, την Πατρίσια και τον Ρικάρντο, που την κοιτούσαν με αυξανόμενη εχθρότητα. «Άκουσα τυχαία μια συζήτηση ανάμεσα στα παιδιά σας και τον κύριο Ρικάρντο», σταμάτησε, μαζεύοντας το θάρρος της. «Σχεδιάζουν κάτι εναντίον σας. Ανέφεραν έναν γιατρό, ένα ξαφνικό καρδιακό πρόβλημα και ανέφεραν έγγραφα που χρειάζονται την υπογραφή σας». Η σιωπή που ακολούθησε ήταν εκκοφαντική. Για μια στιγμή, κανείς δεν κουνήθηκε. Έπειτα ο Αουγκούστο άφησε ένα βεβαιασμένο γέλιο. «Θες του ματίμι, Σίνα. Αν σε άφησε, αυτό είναι καλό». Η υπηρέτρια επινοεί ιστορίες για να τραβήξει την προσοχή. Συμμετείχε η Πατρίσια. Ή μήπως για να αποσπάσει την προσοχή από κάτι που έκανε η ίδια. Μήπως χάθηκαν κάποια ασημένια νομίσματα τελευταία, μπαμπά. Αλλά ο Τζόουνς δεν γελούσε. Τα μπλε μάτια της, τώρα κρύα σαν πάγος, καρφώθηκαν πρώτα στα παιδιά της και μετά στη Μάρθα. «Συνέχισε, Μάρθα. Τι άλλο άκουσες?» Η Μάρθα κατάπιε, αλλά έμεινε στη θέση της. Μίλησαν και για τον κύριο Γκάμπριελ. Ότι έχουν στοιχεία για φερόμενη υπεξαίρεση στο αγρόκτημα Τρες Ιρμάους για να τον κρατήσουν. «Καν στη γραμμή». Ήταν η έκφραση που χρησιμοποιήθηκε. Ο Γκάμπριελ, που είχε πλησιάσει το τραπέζι, κοίταξε αγανακτισμένα τους αδελφούς του. «Για τι πράγμα μιλάει? Τι κατηγορίες είναι αυτές?» Ο Αουγκούστο σηκώθηκε απότομα, αναποδογυρίζοντας την καρέκλα του. «Αυτό είναι παράλογο. Δεν πρόκειται να σταθούμε εδώ ακούγοντας τα ψέματα μιας περίεργης μικρής υπηρέτριας». Η Πατρίσια σηκώθηκε κι αυτή, τραβώντας τον άντρα της από τον μπράτσο. «Πάμε, Ρικάρντο. Δεν χρειάζεται να υπομείνω αυτή την προσβολή». Αλλά ο Τζόουνς με μια σταθερή χειρονομία διέταξε «Καθίστε, όλοι σας». Τώρα, ο τόνος του δεν ανεχόταν καμία ανυπακοή. Απρόθυμα, ο Αουγκούστο και η Πατρίσια επέστρεψαν στις θέσεις τους. Μια τεταμένη σιωπή έπεσε πάνω από το τραπέζι. «Μάρθα», είπε ο Τζόουνς με ελεγχόμενη φωνή, «συνειδητοποιείς τη σοβαρότητα αυτού που λες?» Έγνεψε καταφατικά, τρέμοντας ελαφρά. «Μάλιστα, κύριε. Δεν θα έλεγα τίποτα αν δεν ήμουν σίγουρη για αυτό που άκουσα. Δεν θα ανακατευόμουν ποτέ σε οικογενειακές υποθέσεις χωρίς πολύ σοβαρό λόγο». Ο Τζόουνς την περιεργάστηκε για αρκετή ώρα, σαν να αξιολογούσε την ειλικρίνειά της. Έπειτα στράφηκε στα μεγαλύτερα παιδιά και τον γαμπρό του. «Υποθέτω ότι αρνείστε κατηγορηματικά αυτές τις κατηγορίες». Ο Αουγκούστο, ακόμα κόκκινος από θυμό, απάντησε με πάθος: «Φυσικά και το αρνούμε. Είναι παράλογο. Γιατί να ακούμε μια αγράμματη καθαρίστρια?» Η περιφρόνηση στη φωνή του ήταν έκδηλη. «Πρόσεχε τι λες, Αουγκούστο», προειδοποίησε ψυχρά ο Τζόουνς. «Η Μάρθα εργάζεται σε αυτό το σπίτι χρόνια και πάντα αποδείκνυε ότι είναι μια υποδειγματική υπάλληλος. Και από όσο γνωρίζεις, ολοκλήρωσε το Λύκειο με άριστα παρά τις δυσκολίες. Το ξέρω αυτό επειδή ενέκρινα προσωπικά την προκαταβολή μισθού που ζήτησε για να αγοράζει βιβλία». Η Μάρθα κοίταξε έκπληκτη το αφεντικό της. Δεν είχε φανταστεί ότι γνώριζε για τις συνήθειές της να διαβάζει αργά το βράδυ, τις προσπάθειές της να συνεχίσει να μαθαίνει. Ο Τζόουνς γύρισε ξανά προς το μέρος της. «Μάρθα, εκτιμώ το θάρρος σου που μου το επεσήμανες αυτό. Σε παρακαλώ, φύγε τώρα. Θα συνεχίσω αυτή τη συζήτηση ως οικογένεια». Έγνεψε καταφατικά, νιώθοντας το δολοφονικό βλέμμα του Αουγκούστο και της Πατρίσια πάνω της καθώς απομακρύνθηκε. Καθώς περνούσε την πόρτα της κουζίνας, άκουγε ακόμα την έξαλλη φωνή του Τζόουνς. «Τώρα, εσείς οι δύο θα μου εξηγήσετε ακριβώς τι συμβαίνει». Η νύχτα μετά το δείπνο ήταν μεγάλη και ανήσυχη στο αγρόκτημα Χοριζόντε. Η Μάρθα, κλειδωμένη στο δωμάτιό της, άκουσε τις φωνές και το χτύπημα των θυρών στον επάνω όροφο. Ο καυγάς φαινόταν να διαρκεί ώρες. Ξαπλωμένη στο στενό κρεβάτι, κοιτάζοντας το ταβάνι, αναρωτήθηκε αν είχε κάνει το σωστό. Και το πιο σημαντικό, τι θα της συνέβαινε τώρα.
Σίγουρα θα την απολύανε, στην καλύτερη περίπτωση. Στη χειρότερη, λοιπόν, πλούσιοι και ισχυροί άνθρωποι όπως ο Αουγκούστο και η Πατρίσια είχαν τρόπους να εκδικηθούν μια απλή καθαρίστρια που είχε τολμήσει να αναμειχθεί στις υποθέσεις τους. Με αυτές τις σκοτεινές σκέψεις έπεσε σε έναν ανήσυχο ύπνο. Ξύπνησε στις 6 το πρωί από ένα δυνατό χτύπημα στην πόρτα. Η καρδιά της χτυπούσε δυνατά. Πετάχτηκε πάνω, τράβηξε τη ρόμπα της πάνω από το νυχτικό της και την άνοιξε ξαφνικά, περιμένοντας να βρει την Ντόνα Ζάιρα με τα νέα της απόλυσής της. Ανταυτού βρήκε τον Γκάμπριελ, τον μικρότερο γιο του Τζόουνς. Φαίνονταν κουρασμένος, με βαθιούς κύκλους κάτω από τα μάτια του, αλλά το βλέμμα του ήταν ευγενικό. «Καλημέρα, Μάρθα». «Μέρα, Μάρθα. Συγχώρεσέ με που σε ξύπνησα τόσο νωρίς, αλλά ο πατέρας μου θα ήθελε να σου μιλήσει. Μπορείς να ετοιμαστείς και να τον συναντήσεις στο γραφείο σε 20 λεπτά». Η Μάρθα έγνεψε καταφατικά, σιωπηλή από έκπληξη. Ο Γκάμπριελ έδωσε ένα μικρό χαμόγελο. «Μην ανησυχείς. Δεν είναι θυμωμένος μαζί σου, το αντίθετο μάλιστα». Χωρίς άλλη λέξη, απομακρύνθηκε στον διάδρομο. Ακριβώς 20 λεπτά αργότερα, η Μάρθα χτύπησε την πόρτα του γραφείου του Τζόουνς. Ήταν εντυμένη με τη στολή της, τα μαλλιά της πιασμένα πίσω όπως συνήθως, αλλά τα χέρια της έτρεμαν ελαφρά. «Έλα μέσα», διέταξε η βαθιά φωνή του αφεντικού της. Το γραφείο ήταν ένα επιβλητικό δωμάτιο, με βιβλιοθήκες που έφταναν μέχρι το ταβάνι, ένα τεράστιο γραφείο από μασίβ ξύλο και παράθυρα με θέα στους κήπους. Ο Τζόουνς καθόταν στην δερμάτινη πολυθρόνα του, σαν να μην είχε κοιμηθεί όλη νύχτα. Ο Γκάμπριελ στεκόταν δίπλα του, ξεφυλίζοντας μερικά έγγραφα. «Κάθισε, Μάρθα», είπε ο Τζόουνς, δείχνοντας την καρέκλα απέναντί της. Εκείνη υπάκουσε, κρατώντας τα μάτια της χαμηλωμένα. «Κοίταξέ με», τον παρότρινε, με εκπληκτικά απαλή φωνή. Κοίταξε ψηλά, συναντώντας εκείνα τα μπλε μάτια που πάντα την τρόμαζαν. Τώρα όμως υπήρχε κάτι διαφορετικό σε αυτά. Σεβασμός. «Πρώτα απ' όλα, θέλω να σας ευχαριστήσω για το θάρρος σας χθες το βράδυ», άρχισε. «Δεν είναι εύκολο να κάνεις αυτό που έκανες, ειδικά όταν βρίσκεσαι σε ευάλωτη θέση». Η Μάρθα δεν ήξερε πώς να απαντήσει. Απλώς έγνεψε καταφατικά. «Τι συνέβη αφού έφυγα, κύριε?» ρώτησε τελικά. Ο Τζόουνς αντάλλαξε ένα βλέμμα με τον Γκάμπριελ πριν απαντήσει. «Ας πούμε απλώς ότι η εκδοχή των γεγονότων του Αουγκούστο και της Πατρίσια δεν κράτησε για πολύ. Ειδικά αφού ο Γκάμπριελ ανέφερε ότι είχε ηχογραφήσει μέρος της συνομιλίας τους στο κινητό του, τηλέφωνο χωρίς να το προσέξουν. Ο Γκάμπριελ της έδειξε τη συσκευή. «Δεν κατέγραψα τα πάντα, αλλά αρκετά για να επιβεβαιώσω αυτό που άκουσες, Μάρθα. Πραγματικά, σχεδίαζαν κάτι τρομερό». Το πρόσωπό του έδειχνε ένα μείγμα πόνου και αηδίας, καθώς σκεφτόταν τα δικά του αδέρφια. «Τι θα τους συμβεί?» ρώτησε η Μάρθα, νιώθοντας ένα σφίξιμο στο στήθος της παρά τη θέλησή της. Δεν ευχόταν να πάθει κακό σε κανέναν, ούτε καν σε ανθρώπους σαν τον Αουγκούστο και την Πατρίσια. «Προς το παρόν τους έχει απαγορευτεί η είσοδος στην ιδιοκτησία», απάντησε ο Τζόουνς. «Όσο για τις νομικές συνέπειες τις αξιολογούμε. Ο Πάολο ελέγχει πόσο έχει προχωρήσει το σχέδιό τους. Ποιος άλλος εμπλέκεται?» Σταμάτησε για λίγο, αναστενάζοντας βαθιά. «Είναι δύσκολο να δεχτώ ότι τα δικά μου παιδιά...» Δεν ολοκλήρωσε την πρόταση, αλλά η λύπη στη φωνή της ήταν εμφανής. Ο Γκάμπριελ έσφιξε για λίγο τον ώμο του πατέρα του σε μια χειρονομία υποστήριξης. «Δεν είναι όλα παιδιά σου, πατέρα». Ο Τζόουνς έγνεψε καταφατικά, συνετίζοντας τον εαυτό του. Γύρισε πίσω στη Μάρθα. «Τώρα για σένα, προφανώς δεν μπορείς να συνεχίσεις να εργάζεσαι ως καθαρίστρια μετά από αυτό». Η καρδιά της βούλιαξε. «Αυτό ήταν όλο, τελικά θα την απολύσουν». «Καταλαβαίνω, κύριε», μουρμούρισε. «Θα μαζέψω τα πράγματά μου». «Όχι, δεν καταλαβαίνεις», διέκοψε ο Τζόουνς με ένα ελαφρύ χαμόγελο. «Δεν σε απολύω, Μάρθα. Σε προάγω. Από σήμερα θα είσαι η προσωπική μου βοηθός». Τα μάτια της Μάρθας άνοιξαν διάπλατα, δυσπιστώντας. «Η βοηθός σου?» «Αλλά δεν είμαι κατάλληλη γι' αυτό, κύριε Τζόουνς. Έχεις το μόνο προσόν που έχει σημασία, την ακεραιότητα», απάντησε. «Μπορείς να μάθεις τα υπόλοιπα. Ο Γκάμπριελ θα σε βοηθήσει με τις αρχικές εργασίες». Ο Γκάμπριελ χαμογέλασε ενθαρρυντικά. «Θα είναι χαρά μου. Γνωρίζεις ήδη το ακίνητο καλύτερα από τους περισσότερους από εμάς, Μάρθα». «Αλλά οι άλλοι υπάλληλοι τι θα σκεφτούν?» ρώτησε, ακόμα άναυδη από την ξαφνική αλλαγή στην κατάστασή της. «Δεν ξυμνοφούν, θα σκεφτούν ό,τι θέλουν», απάντησε σταθερά ο Τζόουνς. «Εγώ είμαι αυτή που αποφασίζει
Ποιος θα συνεργαστεί απευθείας μαζί μου? Σηκώθηκε δείχνοντας ότι η συνάντηση είχε τελειώσει. Ο Γκάμπριελ θα σου δείξει το νέο σου γραφείο και θα σου εξηγήσει τα καθήκοντά σου. Θα ξεκινήσεις με τον τριπλάσιο τρέχοντα μισθό σου, με πρόσθετα ωφέλη που θα συζητήσουμε αργότερα. Η Μάρθα σηκώθηκε κι αυτή, προσπαθώντας ακόμα να επεξεργαστεί τα πάντα. «Εγώ δεν ξέρω τι να πω, κύριε Τζόουνς. Πες ότι δέχεσαι», ή απάντησε με ένα σπάνιο χαμόγελο. Εκείνη έγνεψε καταφατικά, νιώθοντας ένα μείγμα ευγνωμοσύνης και ανησυχίας. «Ναι, δέχομαι και υπόσχομαι να μην σε απογοητεύσω». «Ξέρω ότι δεν θα σε απογοητεύσω», απάντησε. Καθώς βρισκόταν ήδη στην πόρτα ακολουθώντας τον Γκάμπριελ, άκουσε τον Τζόουνς να φωνάζει ξανά. «Μάρθα, γύρισε?» «Μάλιστα, κύριε. Από εδώ και στο εξής μπορείτε απλώς να με φωνάζετε Τζόουνς». Τις εβδομάδες που ακολούθησαν, η ζωή της Μάρθα μεταμορφώθηκε εντελώς. Εγκατεστημένη σε μια σουίτα δωματίων στην ανατολική πτέρυγα της έπαυλης, πολύ πιο ευρύχωρη και άνετη από τα δωμάτια της παλιάς της υπηρέτριας, βυθίστηκε στην εκμάθηση των νέων της καθηκόντων. Ο Γκάμπριελ αποδείχθηκε υπομονετικός και ευγενικός δάσκαλος, δείχνοντάς της τα ηλεκτρονικά συστήματα του αγροκτήματος, εξηγώντας την οικογενειακή επιχείρηση, συστήνοντάς την στους διευθυντές και το διοικητικό προσωπικό, οι οποίοι αρχικά την κοίταζαν με σχεδόν κρυφή καχυποψία. «Αγνόησε τα βλέμματα», συμβούλεψε ο Γκάμπριελ. «Σύντομα θα δουν την αξία σου». Και είχε δίκιο. Σε σύντομο χρονικό διάστημα, η Μάρθα επέδειξε ικανότητα μάθησης και αποτελεσματικότητα που εξέπληξε τους πάντες, συμπεριλαμβανομένου του Τζόουνς. Η εμπειρία της ως καθαρίστρια, η οποία της επέτρεπε να γνωρίζει κάθε γωνιά του ακινήτου και να παρατηρεί σιωπηλά τη δυναμική του σπιτιού για χρόνια, αποδείχθηκε απροσδόκητα πολύτιμη. «Παρατήρησες πράγματα που ούτε εγώ είχα προσέξει», σχολίασε ο Τζόουνς ένα πρωί, αφού εντόπισε αποκλίσεις στους λογαριασμούς συντήρησης που υποδήλωναν κακή συμπεριφορά από τον προηγούμενο διευθυντή, τον οποίο είχε διορίσει ο Αουγκούστο. Η νέα θέση της Μάρθα φυσικά δεν άρεσε σε όλους. Η Ντόνα Ζάιρα, η οικονόμος, διατήρησε μια ευγενική ψυχραιμία, που μόλις και μετά βίας κάλυπτε την αγανάκτησή της. Μερικοί μεγαλύτεροι υπάλληλοι ψιθύριζαν στις γωνίες, διαδίδοντας κακόβουλες φήμες για τη φύση της σχέσης μεταξύ αυτής και του αφεντικού τους. «Λένε ότι κέρδισε στη θέση κατά λάθος», σχολίασε με οξύτητα η Τζαναΐνα, η πρώην συνάδελφός της, ως βοηθός κουζίνας. Όταν πέρασαν από τον διάδρομο, η Μάρθα απλώς την κοίταζε με αξιοπρέπεια. «Σκέψου ό,τι θέλεις, Τζαναΐνα. Ο χρόνος θα δείξει την αλήθεια». Ωστόσο, για κάθε άτομο που την απέρριπτε, υπήρχαν και άλλοι που την υποστήριζαν. Ο Γκάμπριελ φυσικά ήταν ο μεγαλύτερος υποστηρικτής της. Της φερόταν με σεβασμό και φροντίδα που δεν είχε ξανανιώσει. Κατά τη διάρκεια των μεγάλων απογευμάτων που δούλευαν μαζί στο γραφείο ή κατά τη διάρκεια των ιππικών βόλτων γύρω από την ιδιοκτησία για να επιθεωρήσουν τις λειτουργίες, ανέπτυξαν μια γνήσια φιλία. Η Μάρθα ανακάλυψε ότι ο Γκάμπριελ δεν ήταν απλώς ο υπάκουος μικρότερος γιος που πάντα φανταζόταν. Ήταν ένας έξυπνος και συμπονετικός άνθρωπος με καινοτόμες ιδέες για το αγρόκτημα και ένα ισχυρό αίσθημα κοινωνικής δικαιοσύνης. «Πάντα πίστευα ότι πρέπει να κάνουμε περισσότερα για την τοπική κοινότητα», τα ομολόγησε μια μέρα, καθώς επέστρεφαν από μια επίσκεψη στο γειτονικό χωριό. «Αυτές οι εκτάσεις παράγουν αρκετό πλούτο για να βελτιώσουν την ποιότητα ζωής για εκατοντάδες οικογένειες. Γιατί δεν το προτείνεις αυτό στον πατέρα σου?» πρότεινε η Μάρθα. Ο Γκάμπριελ αναστέναξε. «Έχω προσπαθήσει, αλλά είναι παλιωμοδίτικος. Πιστεύει ότι η ευθύνη ενός αγρότη περιορίζεται στη δημιουργία θέσεων εργασίας και στην πληρωμή φόρων. Ίσως μπορώ να βοηθήσω», προσφέρθηκε. «Ο πατέρας σου φαίνεται να με ακούει». Και πράγματι, ο Τζόουνς το έκανε. Προς έκπληξη όλων, ειδικά του ίδιου του Γκάμπριελ, άρχισε να εφαρμόζει ορισμένες από τις κοινωνικές ιδέες του γιού του, αφού η Μάρθα τις ενίσχυσε σε στρατηγικές συζητήσεις. Ιδρύθηκε μια ιατρική κλινική στο ακίνητο, παρέχοντας δωρεάν φροντίδα στους υπαλλήλους και τις οικογένειές τους. Δημιουργήθηκε ένα πρόγραμμα υποτροφιών για τα παιδιά των υπαλλήλων. Ξεκίνησαν βελτιώσεις στις κατοικίες των εργατών. «Πώς το καταφέρατε αυτό?» ρώτησε ο Γκάμπριελ. Θαύμασε αφού ο Τζόουνς ανακοίνωσε μια σημαντική επένδυση στο σχολείο του χωριού. Η Μάρθα χαμογέλασε. «Απλώς του έδειξα πως αυτά τα έργα ωφελούν τους πάντες, συμπεριλαμβανομένων των επιχειρήσεων. Ο πατέρας σου είναι πρακτικός άνθρωπος, αλλά δεν είναι ανέστητος. Αυτό που δεν ανέφερε
ήταν το πώς ο Jones φαινόταν όλο και πιο προσεκτικός στις απόψεις της, πώς τα μάτια του έπεφταν πάνω της όταν νόμιζε ότι δεν τον παρακολουθούσαν, ούτε πώς η δική της καρδιά χτυπούσε ανεξήγητα δυνατά στην παρουσία του. Μια τέτοια έλξη ήταν αδιανόητη, ακατάλληλη, ήταν ο προϊστάμενος της. Πάνω από 30 χρόνια μεγαλύτερος της, από έναν εντελώς διαφορετικό κόσμο από τον δικό της. Κι όμως κάτι άνθιζε ανάμεσά τους, σιωπηλό και αναπόφευκτο σαν την αυγή. Ένα απόγευμα, περίπου 2 μήνες μετά την προαγωγή της, η Μάρθα ήταν στο γραφείο, οργανώνοντας έγγραφα για μια σημαντική συνάντηση, όταν μπήκε μέσα ο Jones, μόλις είχε επιστρέψει από ένα ταξίδι στο Σάο Πάολο, όπου σύμφωνα με τον Γκάμπριελ είχε συναντηθεί με δικηγόρους για να συζητήσουν τα νομικά ζητήματα που αφορούσαν τον Αουγκούστο και την Πατρίσια. «Καλώς ήρθες πίσω», χαιρέτησε με ένα χαμόγελο. «Πώς ήταν το ταξίδι σου?» «Παραγωγικό», δεν απάντησε πλησιάζοντας. Και αποκαλυπτικό από πολλές απόψεις, υπήρχε κάτι διαφορετικό στο βλέμμα του. Μια ένταση που την έκανε να κοκκινήσει ελαφρά. Ανακάλυψα πράγματα που δεν είχα φανταστεί για τον Αουγκούστο. Οι επιπτώσεις του σχεδίου του ήταν πιο εκτεταμένες από ό,τι υποψιαζόμασταν. Η Μάρθα έγνεψε συμπονετικά. «Λυπάμαι. Πρέπει να είναι επώδυνο». «Ναι», συμφώνησε. «Αλλά είναι και απελευθερωτικό κατά κάποιο τρόπο το να βλέπεις την αλήθεια, όσο σκληρή κι αν είναι». Έμεινε σιωπηλός για μια στιγμή, παρακολουθώντας την με εκείνα τα διαπεραστικά μάτια. «Έχεις αλλάξει πολύ εδώ, Μάρθα». «Προς το καλύτερο», χαμήλωσε το βλέμμα της ντροπιασμένη από το κομπλιμέντο. «Απλώς έκανα τη δουλειά μου, Jones». «Όχι», διαφώνησε απαλά. «Έκανε πολύ περισσότερα. Έφερε ειλικρίνεια, μια φρέσκια προοπτική. Ο Γκάμπριελ είναι πιο ευτυχισμένος από ό,τι τον έχω δει εδώ και χρόνια. Το προσωπικό είναι πιο παρακινημένο. Και εγώ...» Σταμάτησε, σαν να έψαχνε τις κατάλληλες λέξεις. «Νιώθω ξαναζωντανός». Η Μάρθα δεν ήξερε πώς να απαντήσει. Η καρδιά της χτυπούσε δυνατά. Η ανάσα της έβγαινε με κοφτές λαχανιασμένες ανάσες. Όταν σήκωσε το βλέμμα της, βρήκε τον Jones πιο κοντά από ό,τι περίμενε. «Υπάρχει κάτι που πρέπει να σου πω», συνέχισε ήσυχα. «Κάτι που μπορεί να είναι ακατάλληλο, δεδομένων των θέσεών μας». Πριν προλάβει να συνεχίσει, ωστόσο, τους διέκοψε ο Γκάμπριελ, ο οποίος μπήκε στο γραφείο χωρίς να χτυπήσει, εμφανώς ταραγμένος. «Μπαμπά!» «Μάρθα, έχουμε ένα πρόβλημα». Γύρισαν και οι δύο, με την προσωπική στιγμή να διακόπτεται. «Τι συμβαίνει?» ρώτησε ο Jones, επιστρέφοντας γρήγορα στη συνηθισμένη του στάση. «Μόλις πήρα ένα τηλεφώνημα. Ο Αουγκούστο και η Πατρίσια έρχονται εδώ με τους δικηγόρους τους». Το πρόσωπο του Jones σκλήρινε. «Πότε?» «Θα είναι εδώ σε 1 ώρα. Από όσο καταλαβαίνω, θα αμφισβητήσουν τις αλλαγές στη Διαθήκη και θα επιχειρήσουν ένα νομικό ελιγμό για να πάρουν τον έλεγχο του αγροκτήματος». Ο Jones έγνεψε σκεπτικά. «Αυτό είναι αναμενόμενο. Πολύ καλά, ας τους καλωσορίσουμε και ας το διευθετήσουμε μια για πάντα». Στράφηκε στη Μάρθα. «Θα συνεχίσουμε τη συζήτησή μας αργότερα. Αυτή τη στιγμή πρέπει να προετοιμαστούμε για μια αντιπαράθεση». Η Μάρθα έγνεψε καταφατικά, νιώθοντας ένα μείγμα ανακούφισης και απογοήτευσης για την αναβολή αυτής της συζήτησης. Τι ήθελε να της πει ο Jones? Και το πιο σημαντικό, ήταν έτοιμη να ακούσει η άφιξη του Αουγκούστο και της Πατρίσια στο αγρόκτημα. Οριζόντε ήταν σαν καταιγίδα που είχε προαναγγελθεί με μακρινή βροντή. Η Μάρθα παρακολουθούσε από το παράθυρο του γραφείου καθώς τα δύο πολυτελή αυτοκίνητα διέσχιζαν την κεντρική πύλη και προχωρούσαν κατά μήκος της λεωφόρου με τους αυτοκρατορικούς φοίνικες. Στο πρώτο αναγνώρισε το μαύρο Range Rover του Αουγκούστο. Στο δεύτερο μια ασημένια Mercedes που πιθανότατα μετέφερε την Πατρίσια, τον σύζυγό της και τους δικηγόρους. «Έφεραν ενισχύσεις», σχολίασε ο Γκάμπριελ στέκοντας δίπλα της. «Φαίνεται ότι ήρθε και ο θείος Ρομπέρτο». Ο Ρομπέρτο Μίλερ, ο μικρότερος αδερφός του Jones, ήταν γνωστός για τη φιλοδοξία του και για το ότι πάντα ζήλευε την επιτυχία του αδερφού του. Η παρουσία του περιέπλεξε περαιτέρω την κατάσταση. «Είναι ο πατέρας σου προετοιμασμένος?» ρώτησε η Μάρθα, νιώθοντας έναν κόμπο στο στομάχι του. Ο Γκάμπριελ σήκωσε τους ώμους του, προσπαθώντας να ακουστεί πιο σίγουρος από ό,τι ήταν στην πραγματικότητα. «Ο Πάουλο Σέζαρ έφτασε πριν από μισή ώρα με όλα τα έγγραφα και ο πατέρας μου είναι ένας τρομερός διαπραγματευτής. Αλλά ειλικρινά, ανησυχώ. Ο Αουγκούστο και η Πατρίσια δεν θα έρχονταν αν δεν πίστευαν ότι είχαν κάποιο πλεονέκτημα». Η Μάρθα έγνεψε καταφατικά. Στους 2 μήνες που συνεργάστηκε απευθείας με τον Jones, είχε μάθει πολλά για τη
δυναμική της εξουσίας και τους αγώνες εξουσίας που διαπερνούσαν τον κόσμο των μεγάλων γεωκτημόνων. Ήξερε ότι ο Αουγκούστο, παρά την ανευθυνότητά του από πολλές απόψεις, ήταν οξυδερκής στους πολιτικούς και νομικούς ελιγμούς. Και η Πατρίσια αντιστάθμιζε την έλλειψη επιχειρηματικής της ικανότητας με μια σχεδόν υπερφυσική ικανότητα να χειραγωγεί συναισθήματα και αφοσίωση. Μαζί ήταν τρομεροί αντίπαλοι. «Πάμε», είπε ο Γκάμπριελ κοιτάζοντας το ρολόι του. «Ο πατέρας μου μας ζήτησε να είμαστε παρόντες στη συνάντηση». Η Μάρθα δίστασε. «Είσαι σίγουρη? Είμαι απλώς ένας υπάλληλος. Αυτά είναι οικογενειακά ζητήματα». «Είσαι πολύ περισσότερο από ένας υπάλληλος, Μάρθα», απάντησε σοβαρά. «Ο πατέρας μου σε εμπιστεύεται. Και μετά από όσα συνέβησαν στο δείπνο, αναπόφευκτα εμπλέκεσαι. Η συνάντηση θα γινόταν στη βιβλιοθήκη, έναν επιβλητικό χώρο με σκούρα ξύλινη επένδυση και ράφια που έφταναν μέχρι το ταβάνι. Όταν μπήκαν η Μάρθα και ο Γκάμπριελ, ο Τζόουνς ήταν ήδη τοποθετημένος πίσω από το γραφείο του, με τον δόθωρα Πάολο Σέζαρ να κάθεται δίπλα του, και οι δύο ήταν ντυμένοι με κοστούμια, δίνοντας στο σκηνικό μια τυπική ατμόσφαιρα που ερχόταν σε αντίθεση με τη συνήθως φιλόξενη ατμόσφαιρα του αγροκτήματος. «Στάσου δίπλα μου», έδωσε εντολή ο Τζόουνς στη Μάρθα, δείχνοντας μια καρέκλα κοντά στη δική της. Εκείνη υπάκουσε, αντιλαμβανόμενη τα περίεργα βλέμματα του Πάολο Σέζαρ. «Είναι εδώ τα έγγραφα για τη μεταβίβαση των μετοχών της Atkins Mining», ρώτησε ο Τζόουνς τον δικηγόρο, ο οποίος έγνεψε καταφατικά δίνοντάς της έναν φάκελο. Η Μάρθα παρατήρησε πως τα συνήθως σταθερά χέρια του αφεντικού της έτρεμαν ελαφρώς. Δεν ήταν φόβος, κατέληξε. Ήταν συσσωρευμένος θυμός. Τα επόμενα λεπτά ήταν τεταμένα. Καθισμένη δίπλα στον Τζόουνς, η Μάρθα ένιωθε σαν εισβολέας σε πεδίο μάχης όταν η πόρτα άνοιξε επιτέλους και ο μπάτλερ ανακοίνωσε την άφιξη των επισκεπτών. Η ατμόσφαιρα φάνηκε να γίνεται πιο βαριά. Πρώτος μπήκε ο Αουγκούστο, ακολουθούμενος από την Πατρίσια και τον σύζυγό της, τον Ρικάρντο. Από κοντά ήρθε ο Ρομπέρτο, ο αδερφός του Τζόουνς, ένας σοβαρός άντρας με υπολογιστικό βλέμμα. Τελικά δύο άντρες με κοστούμια, τους οποίους η Μάρθα υπέθεσε ότι ήταν δικηγόροι. «Καλώς ήρθατε», είπε ο Τζόουνς χωρίς να σηκωθεί. Ο τόνος του ήταν ψυχρός αλλά ευγενικός. «Δεν περίμενα να σας ξαναδώ σε αυτό το σπίτι τόσο σύντομα, λαμβάνοντας υπόψη τις συνθήκες της τελευταίας μας συνάντησης». Ο Αουγκούστο προχώρησε, αγνοώντας την καλυμμένη πρόκληση. Το βλέμμα του έμεινε στη Μάρθα για μια στιγμή και ένα περιφρονητικό χαμόγελο σχηματίστηκε στα χείλη του. «Βλέπω ότι η καμαριέρα πήρε προαγωγή», σχολίασε. «Να σας συγχαρώ για την ταχεία επαγγελματική σας εξέλιξη». Η προσβολή ήταν προφανής και η Μάρθα ένιωσε το πρόσωπό της να ζεσταίνεται. Αλλά πριν προλάβει να απαντήσει, ο Τζόουνς παρενέβη. «Η κυρία Μάρθα Ρόμαν είναι η εκτελεστική βοηθός μου και είναι εδώ κατόπιν αιτήματός μου. Σας προτείνω να της φερθείτε με τον ίδιο σεβασμό που περιμένω από τον εαυτό μου, Αουγκούστο». Ο τόνος του δεν άφησε καμία αμφιβολία για τη σοβαρότητα της προειδοποίησης. Ο Αουγκούστο έκανε μια ελαφριά κίνηση, αλλά διατήρησε το σαρκαστικό του χαμόγελο. «Όπως επιθυμείς, πατέρα. Άλλωστε, είναι το σπίτι σου προς το παρόν». Η Πατρίσια, που μέχρι τότε είχε μείνει σιωπηλή, έκανε ένα βήμα μπροστά. Ντυμένη άψογα με ένα μπλε μεταξωτό κοστούμι, με τα μαλλιά της τέλεια χτενισμένα, ήταν η εικόνα της κομψότητας. Αλλά τα μάτια της, όταν έπεσαν στη Μάρθα, αποκάλυψαν μια παγωμένη περιφρόνηση. «Είμαστε εδώ για να λύσουμε οικογενειακά ζητήματα», δήλωσε. «Προσωπικά ζητήματα. Η παρουσία ξένων δεν είναι πρέπουσα». «Η Μάρθα μένει», δήλωσε κατηγορηματικά ο Τζόουνς, όπως και ο Γκάμπριελ. «Ό,τι ήρθες να συζητήσεις, μπορείς να το κάνεις παρουσία τους». Ο Ρομπέρτο, που μέχρι τότε παρέμενε διακριτικά απόμακρος, πλησίασε. «Τζόουνς, να είσαι λογικός. Αυτό αφορά το κτήμα Μίλερ Άτκινς. Ένα κτήμα που χτίστηκε εδώ και γενιές. Δεν είναι θέμα για ξένους». Υπήρχε μια ιδιαίτερη αποστροφή καθώς κοίταζε τη Μάρθα, σαν η απλή παρουσία της να ήταν προσβολή των οικογενειακών παραδόσεων. «Μάρθα», είπε ο Τζόουνς γυρνώντας προς το μέρος της, «σε παρακαλώ δώσε στον αδερφό μου την έκθεση που ετοιμάσαμε για τις παρατυπίες στο Atkins Mining». Εκείνη συμμορφώθηκε. Σηκώθηκε για να δώσει έναν φάκελο στον Ρομπέρτο, ο οποίος τον πήρε με εμφανή απροθυμία. «Τι είναι αυτό?» ρώτησε ξεφυλίζοντας τα έγγραφα με αυξανόμενη ανησυχία. Μια πολύ λεπτομερής περίληψη για το πώς εσύ και ο Αουγκούστο υπεξαιρέσατε περίπου 40 εκατομμύρια
ρεάλ από την εταιρεία εξόρυξης τα τελευταία 3 χρόνια. Και απάντησε ο Jones με εκπληκτική ηρεμία. Υπάρχουν επίσης αντίγραφα για τους δικηγόρους που ήταν παρόντες, σε περίπτωση που ενδιαφέρονται. Το σοκ ήταν ορατό στα πρόσωπα όλων των επισκεπτών. Ο Αουγκούστο χλώμιασε ορατά. Ο Ρομπέρτο άφησε το φάκελο κάτω, χαρτιά σκορπισμένα στο περσικό χαλί. Αυτό είναι. Αυτή είναι συκοφαντία. Ξέσπασε μια απεγνωσμένη προσπάθεια να αποσπάσει την προσοχή από το θέμα που ήρθαμε να συζητήσουμε. Και τι θέμα θα ήταν αυτό? Ρώτησε ο Jones σηκώνοντας το φρύδι του. Ένας από τους δικηγόρους απάντησε, συνερχόμενος πιο γρήγορα από τους άλλους. Έχουμε λόγους να πιστεύουμε ότι δεν είστε διανοητικά ικανός να διαχειριστείτε την οικογενειακή επιχείρηση, κύριε Άτκινς, και ήρθαμε να προτείνουμε μια ειρηνική μεταβίβαση του ελέγχου στους νόμιμους κληρονόμους σας. Η θράσος της δήλωσης εξόργησε εμφανώς τον Γκάμπριελ. «Πες το επισήμενιστη. Πεσήμεστη, αυτό είναι παράλογο. Ο πατέρας μου είναι απόλυτα λογικός και ικανός». «Αλήθεια?» ρώτησε η Πατρίσια ανακτώντας την ψυχραιμία της. «Ένας άνθρωπος που αλλάζει ξαφνικά τη διαθήκη του, αποξενώνει τα μεγαλύτερα παιδιά του και επιτρέπει στον εαυτό του να επηρεάζεται από υπηρέτες». Το περιφρονητικό του βλέμμα προς τη Μάρθα ήταν αδιαμφισβήτητο. «Σας φαίνεται αυτό ως η συμπεριφορά κάποιου που έχει πλήρη έλεγχο των διανοητικών του ικανοτήτων». «Πρόσεχε, Πατρίσια», προειδοποίησε ο Jones με επικίνδυνα χαμηλή φωνή. «Σας προτείνω να προσέχετε τα λόγια σας». Η Μάρθα, που είχε παραμείνει σιωπηλή μέχρι τότε, δεν μπορούσε να συγκρατηθεί άλλο. «Συγχώρεσέ με, Jones, αλλά νομίζω ότι ξέρω τι συμβαίνει εδώ». Όλα τα βλέμματα στράφηκαν πάνω της, άλλα έκπληκτα, αλλά αγανακτισμένα με τη διακοπή. «Αν μου επιτρέπετε», πήρε έναν φάκελο στο τραπέζι, διαφορετικό από αυτόν που είχαν δώσει στο Ρομπέρτο. Τις τελευταίες εβδομάδες, ενώ αναδιοργανώναμε τα αρχεία του αγροκτήματος, βρήκα μερικά ενδιαφέροντα έγγραφα. Άνοιξε τον φάκελο αφαιρώντας αρκετές σελίδες. «Αυτό είναι το αρχικό πιστοποιητικό γέννησης του Αουγκούστο. Σημειώστε την ημερομηνία». Έδωσε το έγγραφο στον Πάολο Σέζαρ, ο οποίος το εξέτασε προσεκτικά. «Όπως μπορείτε να δείτε, ο Αουγκούστο γεννήθηκε τον Μάρτιο του 1989. Ωστόσο, ο γάμος του με την Ντόνα Έλενα έλαβε χώρα μόλις τον Οκτώβριο του ίδιου έτους». Ένα μουρμουριτό διαπέρασε το δωμάτιο. Ο Γκάμπριελ φάνηκε εξίσου έκπληκτος με τους άλλους. «Τι σημαίνει αυτό?» ρώτησε μπερδεμένος. «Σημαίνει», απάντησε καθαρά η Μάρθα, «ότι ο Αουγκούστο δεν είναι ο βιολογικός γιος του Jones. Είναι ο γιος της Έλενας με έναν άλλο άντρα πριν από τον γάμο». Ο Αουγκούστο σηκώθηκε απότομα, με το πρόσωπό του παραμορφωμένο από οργή. «Δεν έχεις κανένα δικαίωμα. Αυτή είναι μια παραβίαση της ιδιωτικής ζωής, μια άβολη αλήθεια», ολοκλήρωσε ο Jones. «Ναι, Αουγκούστο, πάντα ήξερα ότι δεν ήσουν γιος μου εξ αίματος. Η Έλενα μου το είπε πριν παντρευτούμε, αλλά σε αγαπούσα αρκετά για να σε δεχτώ ακόμα και όταν ήσουν έγκυος σε έναν άλλο άντρα και να σε μεγαλώσω σαν δικό μου γιο». Η αποκάλυψη φάνηκε να χτυπάει τον Αουγκούστο σαν σωματικό χτύπημα. Παραπάτησε, στηριζόμενος στο τραπέζι για να μην πέσει. «Το ήξερες όλο αυτό το διάστημα?» «Ναι», επιβεβαίωσε ο Jones, «και δεν με ενόχλησε ποτέ. Σου φέρθηκα ακριβώς με τον ίδιο τρόπο που φέρθηκα στον Γκάμπριελ και την Πατρίσια, που είναι τα βιολογικά μου παιδιά. Τους έδωσα σε όλους τις ίδιες ευκαιρίες, την ίδια αγάπη». Στράφηκε στη Μάρθα με ένα βλέμμα θαυμασμού. «Αυτό που δεν καταλαβαίνω είναι πώς το κατάλαβες αυτό, Μάρθα». Κοίταξε κάτω, στιγμιαία αμήχανη. «Όταν δούλευα ως καθαρίστρια, βρήκα ένα κουτί με παλιά έγγραφα στη σοφίτα. Είδα το πιστοποιητικό, αλλά τότε δεν κατάλαβα τη σημασία του. Μόνο πρόσφατα, όταν αρχίσαμε να ερευνούμε τις δραστηριότητες του Αουγκούστο, οι ημερομηνίες είχαν νόημα». Ο Τζόουνς έγνεψε καταφατικά. Έπειτα γύρισε πίσω στους επισκέπτες, ανακτώντας τον πλήρη έλεγχο της κατάστασης. «Επιτρέψτε μου να διευκρινίσω μερικά σημεία. Πρώτον, είμαι απόλυτα διαυγής και ικανός να διαχειριστώ τις υποθέσεις μου. Δεύτερον, αν επιμείνεις σε αυτή την γελία προσπάθεια να με κηρύξεις ανίκανο, θα παρουσιάσω λεπτομερή στοιχεία για την ανάρμοστη συμπεριφορά στην εταιρεία εξόρυξης, με αποτέλεσμα όχι μόνο αστικές αλλά και ποινικές διαδικασίες. Τρίτον, Αουγκούστο, το γεγονός ότι δεν είσαι ο βιολογικός μου γιος δεν επηρέασε ποτέ την αγάπη που ένιωθα για σένα. Αλλά η πρόσφατη συμπεριφορά σου, η προδοσία, τα ψέματα και ιδιαίτερα το σχέδιο να βλάψεις την υγεία μου έχει καταστρέψει κάθε δεσμό μεταξύ μας. Η ένταση στο δωμάτιο ήταν έκδηλη
Η Πατρίσια, νιώθοντας την αλλαγή της κατάστασης, δοκίμασε μια νέα προσέγγιση. «Πάτερ, υπήρξε μια παρεξήγηση. Δεν είχαμε ποτέ πρόθεση να σε βλάψουμε». Αυτή η συζήτηση που άκουσε η Μάρθα βγήκε εκτός πλαισίου. «Μην προσβάλλεις την νοημοσύνη μου, Πατρίσια», διέκοψε ο Τζόουνς. «Ο Γκάμπριελ ηχογράφησε ένα μέρος της συζήτησης, θυμάσαι. Έχω αρκετά στοιχεία για να κινηθώ νομικά εναντίον σου. Αν δεν το έχω κάνει μέχρι τώρα, ήταν μόνο για να αποφύγω ένα δημόσιο σκάνδαλο που θα αμαύρωνε το όνομα της οικογένειας». Ο Ρομπέρτο, που μέχρι τότε παρέμενε σοκαρισμένος από τις αποκαλύψεις για τον Αουγκούστο, βρήκε τη φωνή του. «Και εγώ τι θα γίνει, Τζόουνς? Τι σκοπεύεις να κάνεις?» Ο Τζόουνς τον κοίταξε ψυχρά. Εξαρτάται από εσένα, αδερφέ. Μπορείς να επιστρέψεις τα χρήματα που υπεξαιρέθηκαν από την εταιρεία εξόρυξης και να απομακρυνθείς ήσυχα από την οικογενειακή επιχείρηση, ή μπορείς να αντιμετωπίσεις τις νομικές συνέπειες των πράξεών σου». Η σιωπή που ακολούθησε ήταν εκοφαντική. Η Μάρθα παρακολουθούσε τη σκηνή με ένα μείγμα γοητείας και ανησυχίας. Ποτέ δεν είχε φανταστεί τον εαυτό της στο επίκεντρο ενός οικογενειακού δράματος τέτοιου μεγέθους. Δίπλα της, ο Γκάμπριελ φαινόταν εξίσου έκπληκτος, επεξεργαζόμενος τις αποκαλύψεις για τον αδελφό που γνώριζε πάντα. Τελικά ο Αουγκούστο ήταν αυτός που έσπασε τη σιωπή. «Δεν έχει τελειώσει αυτό, γέρο», σφύριξε, με τα μάτια του κόκκινα από μίσος. «Θα το μετανιώσεις αυτό». «Το μετανιώνω ήδη, Αουγκούστο», απάντησε ο Τζόουνς με γνήσια θλίψη. «Μετανιώνω που δεν συνειδητοποίησα νωρίτερα το βάθος της δυσαρέσκειάς σου. Δεν ήμουν καλύτερος πατέρας για σένα». Για μια στιγμή η Μάρθα διέκρινε κάτι στα μάτια του Αουγκούστο. Έναν δισταγμό, μια σκιά γνήσιου συναισθήματος. Αλλά ήταν μόνο μια στιγμή. Σύντομα η μάσκα της οργής επέστρεψε. «Το είπαμε», αντιδιέταξε τους άλλους. «Δεν έχουμε τίποτα άλλο να συζητήσουμε εδώ». Ένας προς έναν, οι επισκέπτες έφυγαν. Η Πατρίσια έριξε στη Μάρθα ένα τελευταίο δηλητηριώδες βλέμμα. Ο Ρομπέρτο φαινόταν ηττημένος, γερασμένος σε λίγα λεπτά. Οι δικηγόροι διατήρησαν επαγγελματικά ουδέτερες εκφράσεις, αλλά ήταν σαφές ότι είχαν επανυπολογίσει τις στρατηγικές τους. Όταν η πόρτα έκλεισε τελικά πίσω από τον τελευταίο τους, ο Τζόουνς άφησε έναν μακρύ αναστεναγμό, σαν να κρατούσε την αναπνοή του, σε όλη τη διάρκεια της αντιπαράθεσης. «Λοιπόν», είπε με ένα κουρασμένο χαμόγελο, «αυτό ήτανε έντονο». Ο Γκάμπριελ πλησίασε τον πατέρα του, βάζοντας το χέρι του στον ώμο του. «Είσαι καλά». Ο Τζόουνς έγνεψε καταφατικά. «Είμαι. Μάλιστα νιώθω πιο ανάλαφρος. Χρειαζόμασταν να κάνουμε αυτή τη συζήτηση εδώ και πολύ καιρό». Στράφηκε στη Μάρθα, η οποία παρέμεινε όρθια, συνεχίζοντας να επεξεργάζεται όλα όσα είχαν συμβεί. «Όσο για εσένα, Μάρθα, απέδειξες για άλλη μια φορά ότι είσαι εξαιρετική». Κοκκίνησε βαθιά. «Απλώς έκανα αυτό που νόμιζα ότι ήταν σωστό, Τζόουνς. Και αυτό ακριβώς σε κάνει ξεχωριστή», απάντησε, σηκώνοντας το μάτι του. «Λίγοι άνθρωποι σε αυτόν τον κόσμο κάνουν το σωστό όταν έχουν τόσα πολλά να χάσουν». Ο Πάουλο Σέζαρ, που παρακολουθούσε όλη τη σκηνή με ενδιαφέρον, καθάρισε διακριτικά τον λαιμό του. «Αν μου επιτρέπετε, θα ήθελα να συζητήσουμε μαζί σας μερικές νομικές λεπτομέρειες, Τζόουνς. Πρέπει να προετοιμαστούμε για πιθανές αγωγές». «Θέσμα φυσικά, Πάουλο», συμφώνησε ο Τζόουνς. «Γκάμπριελ, μπορείτε εσείς και η Μάρθα να μας δώσετε λίγο χρόνο?» Ο Γκάμπριελ έγνεψε καταφατικά, δείχνοντας στη Μάρθα να τον ακολουθήσει. Καθώς περπατούσαν στον διάδρομο, παρέμεινε σιωπηλός, φανερά βυθισμένος στις σκέψεις του. «Είσαι καλά?» ρώτησε απαλά. «Είναι πολλά να τα επεξεργαστούμε ταυτόχρονα», χαμογέλασε θλιμμένα. «Είναι περίεργο να ανακαλύπτεις ότι ο μεγαλύτερος αδερφός σου, αυτός με τον οποίο μεγαλώσατε, δεν είναι στην πραγματικότητα αδερφός σου. Όχι βιολογικά τουλάχιστον». Σταμάτησε. «Αν και εξηγεί πολλά». «Σαν τι?» ρώτησε η Μάρθα με περιέργεια. «Σαν το γεγονός ότι είναι ο μόνος κοκκινομάλης στην οικογένεια», απάντησε ο Γκάμπριελ με ένα μικρό χωρίς χιούμορ γέλιο. «Και η συνεχής δυσαρέσκειά του ίσως. Πάντα ένιωθα ότι υπήρχε κάτι πικρό πάνω του. Τώρα αναρωτιέμαι αν ήξερε την αλήθεια». «Νομίζεις ότι ξέρουμε όλη την αλήθεια?» ρώτησε η Μάρθα. Ο Γκάμπριελ σταμάτησε να περπατάει, κοιτάζοντας την επίμονα. «Τι εννοείς?» Δίστασε, αβέβαιη αν έπρεπε να μοιραστεί τις υποψίες της. «Απλώς υπάρχει κάτι περισσότερο σε αυτή την ιστορία. Κάτι για τον πατέρα και τη μητέρα σου». «Τι είδους κάτι περισσότερο?» επέμεινε ο Γκάμπριελ. Η Μάρθα αναστέναξε. «Δεν είμαι σίγουρη, αλλά όταν ξεφύλιζα τα παλιά έγγραφα, βρήκα γράμματα
Γράμματα που έγραψε η μητέρα σου στον πατέρα σου πριν. Σώπασε τη φωνή της, σεβόμενη τον πόνο που ακόμα βασανιζόταν πριν φύγει, ολοκλήρωσε ο Γκάμπριελ. Και τι έλεγαν αυτές οι επιστολές? Δεν τις διάβασα ολόκληρες, σε παραδέχτηκε η Μάρθα. Αυτό δεν θα ήταν σωστό. Αλλά είδα αποσπάσματα, αδέσποτες προτάσεις. Υπήρχε αναφορά σε ένα μυστικό που θα μπορούσε να καταστρέψει τα πάντα. Και το όνομα του Ρομπέρτο εμφανίστηκε αρκετές φορές. Ο Γκάμπριελ συνοφριώθηκε, επεξεργαζόμενος την πληροφορία. Πιστεύεις ότι έχει να κάνει με το γεγονός ότι ο Αουγκούστο δεν είναι ο βιολογικός γιος του πατέρα μου? Ίσως, απάντησε η Μάρθα με προσοχή, ή μήπως είναι κάτι εντελώς διαφορετικό. Απλώς σκέφτηκα ότι έπρεπε να το ξέρεις, έγνεψε ευγνωμονώντας. Σε ευχαριστώ που με εμπιστεύτηκες, Μάρθα. Θα το σκεφτώ. Ίσως είναι καιρός να κάνω μια ειλικρινή συζήτηση με τον πατέρα μου. Καθώς απομακρύνθηκε, κατευθυνόμενος προς τους στάβλους όπου συχνά συλλογιζόταν, η Μάρθα παρέμεινε στο διάδρομο, νιώθοντας το βάρος των αποκαλύψεων και των μυστικών που παρέμεναν ακόμα θαμμένα σε εκείνο το αγρόκτημα. Και το πιο ανησυχητικό απ' όλα, η αυξανόμενη βεβαιότητα ότι τα συναισθήματά της για τον Jones Mueller Atkins είχαν ανθίσει σε κάτι που δεν είχε ποτέ φανταστεί. Δυνατό όχι εκεί τις εβδομάδες που ακολούθησαν την αντιπαράθεση στη βιβλιοθήκη, μια απατηλή ηρεμία κυριάρχησε στο αγρόκτημα Horizon. Η Μάρθα συνέχισε να εκτελεί τα καθήκοντά της ως βοηθός του Jones, τώρα με διευρυμένες αρμοδιότητες. Μετά την ταραχώδη αποχώρηση του Αουγκούστο και της Πατρίσια, πολλοί τομείς της επιχείρησης χρειάζονταν αναδιοργάνωση. Βυθίστηκε στην εργασία της, αποφεύγοντας τα αντικρουόμενα συναισθήματα που συσσωρεύονταν στο στήθος της. Τα πρωινά στο αγρόκτημα ακολουθούσαν μια ευχάριστη ρουτίνα. Η Μάρθα σηκωνόταν με το πρώτο λαλήσιο κόκορας, έπινε έναν γρήγορο καφέ στην κουζίνα, όπου η Ντόνα Ζάιρα της φερόταν πλέον με απρόθυμο σεβασμό και κατευθυνόταν στο γραφείο πριν καν φτάσει ο Jones. Οργανώνει τα έγγραφα, απαντά σε email και ετοίμαζε το πρόγραμμα της ημέρας. Όταν έφτασε, συνήθως γύρω στις 8, τα βρήκε όλα ήδη τακτοποιημένα. Θα έκανες οποιοδήποτε στέλεχος πολυεθνικής ξεπερασμένο? Αστιεύτηκε ένα πρωί, θαυμάζοντας την αποτελεσματικότητα με την οποία είχε αναδιοργανώσει ολόκληρο το σύστημα αρχιοθέτησης του αγροκτήματος. Η Μάρθα απλώς χαμογέλασε ως απάντηση, προσπαθώντας να αγνοήσει τη ζέστη που ανέβαινε στον λαιμό της κάθε φορά που την επένεσε. Η καθημερινή τους εγκύτητα γινόταν ταυτόχρονα ευχαρίστηση και βασανιστήριο. Ο Γκάμπριελ είχε επίσης γίνει μια συνεχής παρουσία στη ζωή του. Μετά τις αποκαλύψεις για τον Αουγκούστο, φάνηκε να αναζητά στη Μάρθα έναν έμπιστο άνθρωπο, κάποιον με τον οποίο θα μπορούσε να μοιραστεί αμφιβολίες και σκέψεις που δεν ένιωθε άνετα να συζητήσει με τον πατέρα του. Πάντα αναρωτιόμουν γιατί η μητέρα μου φαινόταν τόσο απόμακρη μερικές φορές, σχολίασε κατά τη διάρκεια μιας βόλτας με άλογο γύρω από την ιδιοκτησία. Τώρα αρχίζω να καταλαβαίνω, κουβαλούσε πολλά μυστικά. Η Μάρθα καβαλούσε δίπλα του, ακόμα ασταθής στην πλάτη του αλόγου, αλλά αποφασισμένη να κατακτήσει αυτή την ικανότητα όπως είχε κατακτήσει τόσες άλλες από την προαγωγή της. «Όλοι έχουμε μυστικά, Γκάμπριελ», την απάντησε προσεκτικά. Μερικές φορές από φόβο, μερικές φορές για να προστατεύσουμε αυτούς που αγαπάμε. Την παρακολούθησε με περιέργεια. «Έχεις κι εσύ μυστικά, Μάρθα. Κοίταξε αλλού», καρφώνοντας το βλέμμα του στον ορίζοντα, όπου ο ουρανός συναντούσε τα καταπράσινα χωράφια. «Όλοι έχουμε», επανέλαβε χωρίς να επεκταθεί. Εκείνο το βράδυ, μια σφοδρή καταιγίδα μενόταν πάνω από την περιοχή. Αστραπές έλαμψαν στον ουρανό, φωτίζοντας στιγμιαία το σκοτάδι, ακολουθούμενες από βροντές που τράνταξαν τα παράθυρα της έπαυλης. Η Μάρθα ήταν στο δωμάτιό της, προσπαθώντας να συγκεντρωθεί σε ένα βιβλίο για τις επιχειρήσεις που της είχε δώσει ο Jones, όταν ακούστηκαν επίγοντα χτυπήματα στην πόρτα της. Ήταν ο Γκάμπριελ, μουσκεμένος και λαχανιασμένος. «Χρειαζόμαστε τη βοήθειά σου», είπε χωρίς να προλογίσει. «Έχει γίνει κατολίσθηση στην πλαγιά του λόφου κοντά στο χωριό. Κάποια σπίτια έχουν υποστεί ζημιές». Η Μάρθα δεν δίστασε. Μέσα σε λίγα λεπτά ήταν ντυμένη κατάλληλα και ακολουθούσε τον Γκάμπριελ στον γκαράζ, όπου ο Jones τους περίμενε ήδη με ένα φορτηγάκι. «Η ομάδα διάσωσης έχει ήδη κληθεί», εξήγησε, καθώς έτρεχε στον λασπωμένο δρόμο. «Αλλά πρέπει να συντονίσουμε τη φροντίδα για τις πληγείσες οικογένειες». Η σκηνή στο χωριό ήταν καταστροφική. Η βροχή συνέχιζε να πέφτει ασταμάτητα,
εμποδίζοντας τις προσπάθειες διάσωσης. Αρκετά απλά σπίτια, χτισμένα στην πλαγιά ενός λόφου, είχαν εν μέρει θαυτεί από την κατολίσθηση. Απελπισμένοι κάτοικοι προσπάθησαν να περισσώσουν υπάρχοντα και να εντοπίσουν μέλη της οικογένειας. Ο Jones ανέλαβε αμέσως την πρωτοβουλία, οργανώνοντας ομάδες αγροτών για να βοηθήσουν στη διάσωση. Ο Γκάμπριελ συντόνισε τη μεταφορά των τραυματιών σε ασφαλές μέρος. Η Μάρθα από την πλευρά της βρέθηκε φυσικά στον ρόλο της στέγασης των αστέγων, ειδικά των παιδιών και των ηλικιωμένων. «Θα τους πάμε στο αγρόκτημα», αποφάσισε ο Jones, όταν έγινε σαφές ότι ο αριθμός των πληγέντων ήταν μεγαλύτερος από τον αρχικά εκτιμόμενο. Η αίθουσα εκδηλώσεων μπορεί να προσαρμοστεί ως προσωρινό καταφύγιο. Η Μάρθα έγνεψε καταφατικά, οργανώνοντας ήδη νοερά τους απαραίτητους πόρους. «Θα καλέσω την Ντόνα Ζάιρα και θα τη ζητήσω να ετοιμάσει γεύματα και να βάλει στην άκρη στεγνά ρούχα». Δούλεψαν ακούραστα όλη τη νύχτα. Η Μάρθα δεν είχε ξαναδεί τον Jones έτσι, εντελώς απογυμνωμένο από την επίσημη εξουσία του, με τα μανίκια σηκωμένα, να κρατάει παιδιά στην αγκαλιά του, να παρηγορεί τους ηλικιωμένους, να δίνει ακριβείς εντολές που έσωζαν ζωές. Κάποια στιγμή τα μάτια τους συναντήθηκαν μέσα στη βροχή και κάτι πέρασε ανάμεσά τους, μια σιωπηλή επικοινωνία που ξεπερνούσε τα λόγια. Το επόμενο πρωί, με την καταιγίδα να έχει τελικά κοπάσει, το αγρόκτημα είχε μετατραπεί σε ένα αυτοσχέδιο καταφύγιο. Δεκάδες οικογένειες κατήχαν το υπόστεγο, λαμβάνοντας ιατρική περίθαλψη, φαγητό και στεγνά ρούχα. Η Μάρθα, εξαντλημένη αλλά αποφασισμένη, συντόνιζε τα πάντα με μια αποτελεσματικότητα που εξέπληξε ακόμη και την ίδια. «Είσαι απίστευτη», είπε ο Jones, πλησιάζοντας με 2 κούπες καφέ. Της πρόσφερε μία, την οποία δέχτηκε με ευγνωμοσύνη. «Απλώς κάνω ό,τι είναι απαραίτητο», να απάντησε ταπεινά, «όπως όλοι εδώ». «Όχι, Μάρθα», επέμεινε. «Κάνεις περισσότερα από όσα χρειάζεται. Πάντα το έκανες». Υπήρχε μια ένταση στο βλέμμα του που την έκανε να κοιτάξει αλλού, μπερδεμένη και συγκινημένη. Τους διέκοψε ένας από τους αγρότες, ο οποίος έφερε νέα για τις προσπάθειες καθαρισμού του χωριού. Ο Jones απομακρύνθηκε για να του μιλήσει, αφήνοντας τη Μάρθα στις ταραγμένες σκέψεις της. Αργότερα την ίδια μέρα, όταν επιτέλους βρήκε μια στιγμή για να ξεκουραστεί, η Μάρθα πήγε στην πίσω βεράντα του κυρίως σπιτιού. Η βροχή είχε σταματήσει εντελώς και ένας ντροπαλός ήλιος άρχιζε να ξεπροβάλλει μέσα από τα σύννεφα που διαλύονταν. Πήρε μια βαθιά ανάσα, μυρίζοντας το βρεγμένο χώμα και την αναζωογονημένη βλάστηση. «Νόμιζα ότι θα σε έβρισκα εδώ», τελάς είπε μια γνώριμη φωνή πίσω της. Ο Γκάμπριελ πλησίασε. Φαινόταν τόσο κουρασμένος όσο και εκείνη, αλλά με μια λάμψη θαυμασμού στα μάτια του. «Ήσουν απίστευτος χθες το βράδυ. Όλο το χωριό μιλάει για την αγροτόπεδο που φρόντιζε τους πάντες σαν να ήταν η οικογένειά της». Η Μάρθα χαμογέλασε αμήχανα. «Απλώς έκανα αυτό που θα έκανε ο καθένας». «Όχι, Μάρθα», διαφώνησε σοβαρά. «Δεν έχουν όλοι αυτή την ικανότητα να νοιάζονται πραγματικά για τους άλλους. Είναι κάτι σπάνιο και πολύτιμο». Σταμάτησε για λίγο, σαν να σκεφτόταν προσεκτικά τα επόμενα λόγια του. «Κι εγώ ο πατέρας μου το πρόσεξε. Δεν τον έχω ξαναδεί να κοιτάζει κανέναν όπως σε κοιτάζει». Η καρδιά της χτυπούσε δυνατά. «Γκάμπριελ, εγώ δεν χρειάζεται να πεις τίποτα», διέκοψε απαλά. «Θέλω απλώς να ξέρεις ότι... Λοιπόν, αν κάτι συμβαίνει μεταξύ σας ή συμβεί ποτέ, το καταλαβαίνω και το υποστηρίζω». Η Μάρθα ένιωσε δάκρυα να πλημμυρίζουν απροσδόκητα. «Δεν υπάρχει τίποτα μεταξύ μας, Γκάμπριελ. Είναι το αφεντικό μου. Είμαι η υπηρέτρια. Οι κόσμοι δεν θα μπορούσαν να είναι πιο διαφορετικοί». «Ίσως οι κόσμοι δεν είναι τόσο διαφορετικοί όσο φαίνονται», απάντησε ενιγματικά. Πριν προλάβει να εξηγήσει περισσότερα, τους διέκοψε η άφιξη ενός μέλους του διοικητικού προσωπικού του αγροκτήματος. «Κύριε Γκάμπριελ, δεσποινής Μάρθα, συγχωρήστε την εισβολή, αλλά υπάρχει μια κατάσταση που απαιτεί άμεση αντιμετώπιση». Ο άντρας φαινόταν νευρικός, στρίβοντας το καπέλο του ανάμεσα στα χέρια του. «Τι συμβαίνει, Αντώνιο?» ρώτησε ο Γκάμπριελ. «Η κυρία Αουγκούστο και ο Ρομπέρτο μόλις έφτασαν, με αστυνομικούς. Το σοκ ήταν άμεσο». Η Μάρθα και ο Γκάμπριελ αντάλλαξαν ανησυχημένα βλέμματα πριν κατευθυνθούν γρήγορα προς την κύρια είσοδο του αγροκτήματος. Εκεί αντίκρισαν μια σουρεαλιστική σκηνή. 3 παρκαρισμένα περιπολικά, τον Αουγκούστο και τον Ρομπέρτο να μιλάνε με ένστολους άνδρες και τον Jones στη βεράντα, με το πρόσωπό του μια μάσκα ελεγχόμενης οργής. «Τι συμβαίνει?»
ρώτησε ο Γκάμπριελ πλησιάζοντας τον πατέρα του. Ο Τζόουνς κράτησε τα μάτια του καρφωμένα στον Αουγκούστο, ο οποίος χαμογέλασε, με σχεδόν κρυφή ικανοποίηση. «Ο αδερφός σας προφανώς αποφάσισε να κλιμακώσει τη διαμάχη μας», απάντησε με ελεγχόμενη φωνή. «Έφερα αστυνομικούς με ένταλμα έρευνας. Ισχυρίζονται ότι υπάρχουν έγγραφα εδώ που θα αποδείκνυαν ότι διέπραξα φορολογική απάτη». Η Μάρθα ένιωσε ένα ρίγος να διαπερνά τη σπονδυλική της στήλη. Η φορολογική απάτη ήταν μια σοβαρή κατηγορία που θα μπορούσε να οδηγήσει σε φυλάκιση ακόμη και για κάποιον στη θέση του Τζόουνς. «Αλλά αυτό είναι παράλογο», διαμαρτυρήθηκε ο Γκάμπριελ. «Ήσουν πάντα σχολαστικός με τη λογιστική της εταιρείας». «Προφανώς». «Δίκη», συμφώνησε ο Τζόουνς, «αλλά φαίνεται ότι ο Αουγκούστο και ο Ρομπέρτο πλαστογράφησαν έγγραφα για να με εμπλέξουν και προφανώς έχουν αρκετή επιρροή για να πείσουν έναν δικαστή να εκδώσει ένταλμα». Ο Αουγκούστο πλησίασε, φορώντας ένα θριαμβευτικό χαμόγελο. «Θεάσι την ριτζεμπόμεστοε. Γεια σου μέγασιου πάτερ», είπε, τονίζοντας την τελευταία λέξη με περιφρόνηση. «Εκπλήσεσαι που με βλέπεις τόσο σύντομα». Ο Τζόουνς τον κοίταξε ψυχρά. «Απελπισμένος θα ήταν η πιο κατάλληλη λέξη, Αουγκούστο. Μόνο απελπισμένοι άνθρωποι καταφεύγουν σε τόσο χαμηλών τάσεων τακτικές». «Χαμηλές», επανέλαβε ο Αουγκούστο με ένα αναγκαστικό γέλιο. «Σαν αυτές που χρησιμοποίησες για να με ταπεινώσεις, για να μου αρνηθείς τα πρωτοτόκια». Το βλέμμα του μετατοπίστηκε στη Μάρθα, παίρνοντας μια σκανταλιάρικη λάμψη. «Βλέπω ότι η μικρή υπηρέτρια είναι ακόμα δίπλα σου. Είναι συναρπαστικό το πώς κάποιοι άνθρωποι μπορούν να κλιμακώσουν τόσο γρήγορα». Η υπονοούμενη προσβολή έκανε τη Μάρθα να βράσει το αίμα της, αλλά διατήρησε την ψυχραιμία της, ανταποδίδοντας το βλέμμα του με ήρεμη αξιοπρέπεια. «Οι αστυνομικοί θα ψάξουν το γραφείο», συνέχισε ο Αουγκούστο, γυρίζοντας προς τον Τζόουνς. «Είμαι σίγουρος ότι θα βρουν ακριβώς αυτό που ψάχνουμε». «Δεν θα βρουν τίποτα άλλο παρά την αλήθεια», απάντησε ο Τζόουνς. «Και η αλήθεια, Αουγκούστο, πάντα υπερισχύει στο τέλος». Όσο σίγουρος κι αν ακουγόταν, η Μάρθα είδε την ανησυχία στα μάτια του. Αν ο Αουγκούστο και ο Ρομπέρτο είχαν όντως πλαστογραφήσει πιστικά έγγραφα, η κατάσταση μπορεί να ήταν πιο σοβαρή από ό,τι φαινόταν. Οι αστυνομικοί άρχισαν να μπαίνουν στο σπίτι, με επικεφαλή σε έναν σοβαρό αστυνομικό. «Τρέσμα πεσίτσε. Εγώ του ποιητής είμαι ο αρχηγός Μέντες», συστήθηκε. «Έχουμε ένταλμα κατάσχεσης οικονομικών εγγράφων από το αγρόκτημα Οριζόντε και τις σχετικές εταιρείες». Ο Τζόουνς έγνεψε καταφατικά. «Ο δικηγόρος μου έρχεται. Μέχρι τότε θα επιβλέπω προσωπικά την έρευνα για να διασφαλίσω ότι όλα θα γίνουν νόμιμα». Ο αρχηγός της αστυνομίας έγνεψε καταφατικά και η συνοδεία κατευθύνθηκε προς το γραφείο. Η Μάρθα ακολούθησε, νιώθοντας ένα μείγμα αγανάκτησης και φόβου. Ήξερε τα αρχεία του αγροκτήματος καλύτερα από οποιονδήποτε άλλον τώρα. Ήταν αυτή που τα είχε αναδιοργανώσει πλήρως τις τελευταίες εβδομάδες. Αν υπήρχε κάτι που να την έκανε να μπερδεύεται, θα το είχε προσέξει. Εκτός κι αν μια ξαφνική σκέψη την έκανε να επιταχύνει το βήμα της, προσπερνώντας τους άντρες στο διάδρομο. Μπήκε στο γραφείο δευτερόλεπτα πριν από αυτούς, κατευθυνόμενη κατευθείαν προς τη βιβλιοθήκη, όπου ήξερε ότι ο Αουγκούστο είχε φυλάξει τα δικά του έγγραφα όταν ακόμα εργαζόταν εκεί. «Τι νομίζεις ότι κάνεις?» ρώτησε ο Αουγκούστο, ανήσυχος που την είδε να ψάχνει στη βιβλιοθήκη. Η Μάρθα δεν απάντησε, επικεντρώνοντας την προσοχή της στο να φτάσει σε έναν συγκεκριμένο φάκελο στο πάνω ράφι. Τα δάχτυλά της άγγιξαν το αντικείμενο ακριβώς τη στιγμή που ο Αουγκούστο προχωρούσε προς το μέρος της, αλλά ο Γκάμπριελ παρενέβη εμποδίζοντάς τον. «Τι υπάρχει σε αυτόν τον φάκελο, Αουγκούστο?» ρώτησε καχύποπτα. «Γιατί τόσο ενδιαφέρον?» Αουγκούστο χλώμιασε ορατά. Τίποτα σημαντικό. Μόνο προσωπικά έγγραφα που άφησα πίσω, αλλά η νευρικότητά της ήταν εμφανής». Η Μάρθα άνοιξε τον φάκελο, σαρώνοντας γρήγορα το περιεχόμενό του. Όπως υποψιαζόταν, βρήκε έγγραφα που έφεραν την υπογραφή του Τζόουνς. Υπογραφές που, στο εκπαιδευμένο μάτι της, φαινόντουσαν ελαφρώς διαφορετικές από τις γνήσιες. «Νομίζω ότι βρήκα αυτό που ψάχνετε, αρχηγέ», είπε, δίνοντας τον φάκελο στον αξιωματικό. «Αυτά τα έγγραφα φέρουν την υπογραφή του κυρίου Τζόουνς. Αλλά μπορώ να σας διαβεβαιώσω ότι είναι πλαστά». Ο αρχηγός της αστυνομίας εξέτασε προσεκτικά τα έγγραφα. «Πώς μπορείτε να είστε τόσο σίγουροι, δεσποινής?» «Επειδή δουλεύω με την υπογραφή του κάθε μέρα», απάντησε η Μάρθα με πεποίθηση. «Και επειδή αυτά τα έγγραφα ήταν κρυμμένα σε ένα ράφι που ανήκε στον Αουγκούστο, όχι στον Τζόουνς».
Ο Τζόουνς πλησίασε, εξετάζοντας κι αυτός τα έγγραφα. Η έκφραση του σκλήρινε. «Αυτά δεν είναι απλώς πλαστά, αρχηγέ της αστυνομίας. Είναι όργανα μιας σαφούς προσπάθειας να με ενοχοποιήσουν». Ο Αουγκούστο, συνειδητοποιώντας ότι το σχέδιό του κατέρεε, προσπάθησε να φύγει απεγνωσμένα. «Αυτό είναι γελίο. Φύτεψε αυτά τα έγγραφα εκεί. Είναι προφανές ότι συνομωτούν για να με βλάψουν». Αλλά η τρεμάμενη φωνή του και ο ιδρώτας που έτρεχε στο πρόσωπό του πρόδωσαν τον πανικό του. Ο Ρομπέρτο, που μέχρι τότε είχε παραμείνει στο παρασκήνιο, προσπάθησε μια πιο συμφιλιωτική προσέγγιση. «Πρέπει να υπάρχει κάποια παρεξήγηση. Ίσως είναι καλύτερο να ηρεμήσουμε όλοι και...» «Δεν υπάρχει παρεξήγηση, Ρομπέρτο», διέκοψε ψυχρά ο Τζόουνς. «Εσύ και ο Αουγκούστο συνομωτήσατε για να με ενοχοποιήσετε. Ευτυχώς, υποτίμησαν την ευφυΐα και την αφοσίωση όσων ήταν γύρω μου». Ο αρχηγός της αστυνομίας, που παρακολουθούσε τη σκηνή με αυξανόμενη καχυποψία, στράφηκε στον Αουγκούστο. «Κύριε, φοβάμαι ότι θα χρειαστούμε κάποιες διευκρινήσεις σχετικά με αυτά τα έγγραφα. Θα ήταν καλύτερο να μας συνοδεύσετε στο αστυνομικό τμήμα». «Αυτό είναι παράλογο», ξέσπασε ο Αουγκούστο. «Εγώ είμαι αυτός που υποβάλλει κατηγορίες. Δεν μπορούν να μου φέρονται σαν εγκληματία». Αλλά ο αρχηγός της αστυνομίας παρέμεινε απαθής. «Η πλαστογραφία εγγράφων και η ψευδής καταγγελία είναι σοβαρά εγκλήματα, κύριε. Παρακαλώ, συνεργαστείτε». Καθώς ο Αουγκούστο συνοδευόταν έξω, ρίχνοντας μισητά βλέμματα στη Μάρθα, ο Ρομπέρτο προσπάθησε να ξεγλιστρήσει διακριτικά. Ο Τζόουνς ήταν αυτός που τον σταμάτησε. «Όχι τόσο γρήγορα, αδερφέ. Είμαι σίγουρος ότι ο αρχηγός της αστυνομίας θα έχει και αυτός ερωτήσεις για εσάς». Οι επόμενες ώρες πέρασαν σε έναν ανεμοστρόβιλο. Ελήφθησαν καταθέσεις, εξετάστηκαν έγγραφα. Ο Πάουλο Σέζαρ έφτασε και ανέλαβε τον έλεγχο της νομικής κατάστασης, παρουσιάζοντας πρόσθετα στοιχεία για τη συνωμοσία του Αουγκούστο και του Ρομπέρτο. Το βράδυ, όταν όλοι τελικά συνταξιοδοτήθηκαν, η Μάρθα βρέθηκε μόνη με τον Τζόουνς στο γραφείο. Η σιωπή μεταξύ τους ήταν φορτισμένη με ανίποτα συναισθήματα. «Μου έσωσε στη φήμη μου σήμερα», είπε τελικά, γεμίζοντας τον εαυτό του με ένα δάχτυλο ουίσκι. Της πρόσφερε ένα ποτήρι, το οποίο εκείνη αρνήθηκε με μια απαλή χειρονομία. «Έκανα μόνο αυτό που ήταν σωστό», απάντησε όπως πάντα. Ο Τζόουνς χαμογέλασε κουρασμένα. «Η σεμνότητά σου είναι αξιοθαύμαστη, Μάρθα, αλλά αυτή τη φορά πρέπει να δεχτείς τις πλήρεις ευχαριστίες μου». Την πλησίασε. Το έντονο βλέμμα του συνέδεσε τα μελίχρωμα μάτια που τον είχαν τόσο γοητεύσει τελευταία. «Χωρίς εσένα, ο Αουγκούστο θα μπορούσε να είχε προκαλέσει ανεπανόρθωτη ζημιά. Όχι μόνο στη φήμη μου, αλλά σε όλα όσα έχω χτίσει». Η Μάρθα τον κοίταξε. Η καρδιά της χτυπούσε δυνατά. «Τζόουνς, εγώ...» δίστασε, αβέβαιη πώς να εκφράσει τον ανεμοστρόβιλο των συναισθημάτων που ένιωθε. «Υπάρχει κάτι που πρέπει να πω. Κάτι που μπορεί να είναι ακατάλληλο, λαμβάνοντας υπόψη τις θέσεις μας». Έκανε άλλο ένα βήμα προς το μέρος της, τώρα τόσο κοντά που μπορούσε να νιώσει τη ζέστη που αναδιόταν από το σώμα του. «Οι θέσεις μας είναι απλώς εξωτερικές συνθήκες, Μάρθα. Αυτό που πραγματικά έχει σημασία είναι πώς νιώθουμε». Η φωνή του είχε πέσει σχεδόν σε έναν ψίθυρο. «Και δεν μπορώ πια να αρνηθώ πώς νιώθω για σένα». Το ταυτόχρονο σοκ και η χαρά την έκαναν σχεδόν να παραπατήσει. «Τι λες, Τζόουνς?» Σήκωσε το χέρι του, αγγίζοντας απαλά το πρόσωπό της. «Λέω ότι έχεις μεταμορφώσει τη ζωή μου από τότε που μπήκες σε αυτήν. Όχι μόνο ως υποδειγματική υπάλληλος, αλλά και ως η εξαιρετική γυναίκα που είσαι. Έξυπνη, θαραλέα, ευθεία, συμπονετική, σταμάτησε». Τα μάτια του δεν άφηναν ποτέ τα δικά της. Και απίστευτα όμορφη, αν και δεν φαίνεται να το συνειδητοποιείς. Η Μάρθα ένιωσε ένα κοκκίνισμα να ανεβαίνει στα μάγουλά της, αλλά δεν κοίταξε αλλού. «Οι άνθρωποι θα μιλήσουν», προειδοποίησε. Η φωνή της έτρεμε. «Θα πούν ότι εκμεταλλεύτηκα την κατάσταση, ότι αποπλάνησα το αφεντικό. Ας μιλήσουν», απάντησε σταθερά. «Ποτέ δεν έχω βασίσει τις αποφάσεις μου στις γνώμες των άλλων. Και δεν θα ξεκινήσω τώρα». Το χέρι του γλίστρισε στο πίσω μέρος του λαιμού της. Μια χειρονομία ταυτόχρονα τρυφερή και κτητική. «Το πραγματικό ερώτημα, Μάρθα, είναι τι νιώθεις?» Κατάπιε, γνωρίζοντας ότι η απάντησή της θα άλλαζε τα πάντα αμετάκλητα. «Νιώθω», άρχισε διστακτικά. «Νιώθω κάτι που δεν έχω ξαναζήσει. Κάτι που με τρομάζει και με γοητεύει ταυτόχρονα». Σταμάτησε, μαζεύοντας το θάρρος της. «Νιώθω ότι με κάποιον ανεξήγητο τρόπο βρήκα τη θέση μου στον κόσμο. Και αυτό το μέρος είναι δίπλα σου, Τζόουνς». Τα λόγια μόλις υπόθηκαν,
φάνηκαν να απελευθερώνουν κάτι μέσα της. Όλη η ένταση, όλη η αβεβαιότητα των τελευταίων μηνών που κορυφώνονται σε αυτή τη στιγμή απόλυτης διάβγειας. Ο Τζόουνς χαμογέλασε. Ένα χαμόγελο που μετέτρεψε το συνήθως αυστηρό πρόσωπό της σε κάτι φωτεινό και σχεδόν νεανικό. Αργά, δίνοντάς της άφθονο χρόνο να τραβηχτεί πίσω αν ήθελε, έσκυψε και άγγιξε τα χείλη του στα δικά της. Το φιλί, απαλό και διστακτικό στην αρχή, σταδιακά βάθινε, κουβαλώντας μαζί του σιωπηλές υποσχέσεις και συναισθήματα που είχαν καταπιεστεί για καιρό. Όταν τελικά χώρισαν, λαχανιάζοντας και οι δύο, η Μάρθα ένιωσε ταυτόχρονα πιο ευάλωτη και πιο δυνατή από ποτέ. «Νιφμιν και τώρα», ψιθύρισε, ακόμα αβέβαιη για το μέλλον που τους περίμενε. «Τάμψη τώρα», απάντησε ο Τζόουνς, τυλίγοντάς την στην αγκαλιά του. «Αρχίζουμε να γράφουμε τη δική μας ιστορία. Μαζί». Έκανε άλλο ένα βήμα προς το μέρος της, τόσο κοντά τώρα που μπορούσε να νιώσει τη ζέστη να αναδύεται από το σώμα του. «Οι θέσεις μας είναι απλώς εξωτερικές συνθήκες, Μάρθα. Αυτό που πραγματικά έχει σημασία είναι το πώς νιώθουμε». Η φωνή του είχε πέσει σχεδόν σε έναν ψίθυρο. «Και δεν μπορώ πια να αρνηθώ πώς νιώθω για σένα». Το ταυτόχρονο σοκ και η χαρά την έκαναν σχεδόν να παραπατήσει. «Τι λες, Τζόουνς?» Σήκωσε το χέρι του, αγγίζοντας απαλά το πρόσωπό της. «Λέω ότι έχεις μεταμορφώσει τη ζωή μου από τότε που μπήκες σε αυτήν. Όχι μόνο ως υποδειγματική υπάλληλος, αλλά και ως η εξαιρετική γυναίκα που είσαι. Έξυπνη, θαραλέα, ευθεία, συμπονετική». Σταμάτησε. Τα μάτια του δεν άφησαν ποτέ τα δικά της. Και απίστευτα όμορφη, αν και δεν φαίνεται να το συνειδητοποιείς. Η Μάρθα ένιωσε ένα κοκκίνισμα να ανεβαίνει στα μάγουλά της, αλλά δεν κοίταξε αλλού. «Οι άνθρωποι θα μιλούν», προειδοποίησε. Η φωνή της έτρεμε. «Θα πούν ότι εκμεταλλεύτηκα την κατάσταση, ότι αποπλάνησα το αφεντικό». «Ας μιλήσουν», απάντησε σταθερά. «Ποτέ δεν έχω βασίσει τις αποφάσεις μου στις γνώμες των άλλων. Και δεν θα ξεκινήσω τώρα». Το χέρι του γλίστρισε στο πίσω μέρος του λαιμού της. Μια χειρονομία ταυτόχρονα τρυφερή και κτητική. «Η πραγματική ερώτηση, Μάρθα, είναι τι νιώθεις?» Κατάπιε, γνωρίζοντας ότι η απάντησή του θα άλλαζε τα πάντα αμετάκλητα. «Νιώθω», άρχισε διστακτικά. «Νιώθω κάτι που δεν έχω ξαναζήσει. Κάτι που με τρομάζει και με γοητεύει ταυτόχρονα». Σταμάτησε, μαζεύοντας το θάρρος του. «Νιώθω ότι με κάποιον ανεξήγητο τρόπο βρήκα τη θέση μου στον κόσμο. Και αυτό το μέρος είναι δίπλα σου, Τζόουνς». Τα λόγια, αφού υπόθηκαν, φάνηκαν να απελευθερώνουν κάτι μέσα της. Όλη η ένταση, όλη η αβεβαιότητα των τελευταίων μηνών που κορυφώθηκαν σε αυτή τη στιγμή απόλυτης διάβγειας. Ο Τζόουνς χαμογέλασε, ένα χαμόγελο που μετέτρεψε το συνήθως αυστηρό πρόσωπό του σε κάτι φωτεινό και σχεδόν αγοριστικό. Σιγά σιγά, δίνοντάς της άφθονο χρόνο να τραβηχτεί πίσω αν το ήθελε, έσκυψε και άγγιξε τα χείλη της με τα δικά του. Το φιλί, απαλό και διστακτικό στην αρχή, σταδιακά βάθινε, κουβαλώντας μαζί του σιωπηλές υποσχέσεις και συναισθήματα που είχαν συσσωρευτεί για πολύ καιρό. Όταν τελικά χώρισαν και οι δύο λαχανιασμένες, η Μάρθα ένιωσε ταυτόχρονα πιο ευάλωτη και πιο δυνατή από ποτέ. Και τώρα, ψιθύρισε, ακόμα αβέβαιη για το μέλλον που τους περίμενε. Και απάντησε ο Τζόουνς αγκαλιάζοντάς την. «Αρχίζουμε να γράφουμε τη δική μας ιστορία. Μαζί». Έκανε άλλο ένα βήμα προς το μέρος της, τόσο κοντά τώρα που μπορούσε να νιώσει τη ζέστη να αναδύεται από το σώμα του. «Οι θέσεις μας είναι απλώς εξωτερικές συνθήκες, Μάρθα. Αυτό που πραγματικά έχει σημασία είναι το πώς νιώθουμε». Η φωνή του είχε πέσει σχεδόν σε έναν ψίθυρο. «Και δεν μπορώ πια να αρνηθώ πώς νιώθω για σένα». Το ταυτόχρονο σοκ και η χαρά την έκαναν σχεδόν να παραπατήσει. Τι λες, Τζόουνς?» Σήκωσε το χέρι του, αγγίζοντας απαλά το πρόσωπό της. «Λέω ότι έχεις μεταμορφώσει τη ζωή μου από τότε που μπήκες σε αυτήν. Όχι μόνο ως υποδειγματική υπάλληλος, αλλά και ως η εξαιρετική γυναίκα που είσαι. Έξυπνη, θαραλέα, ευθεία, συμπονετική». Σταμάτησε. Τα μάτια του δεν άφησαν ποτέ τα δικά της. «Και απίστευτα όμορφη, αν και δεν φαίνεται να το συνειδητοποιείς». Η Μάρθα ένιωσε ένα κοκκίνισμα να ανεβαίνει στα μάγουλά της, αλλά δεν κοίταξε αλλού. «Οι άνθρωποι θα μιλούν», τα προειδοποίησε. Η φωνή της έτρεμε. «Θα πούν ότι εκμεταλλεύτηκα την κατάσταση, ότι αποπλάνησα το αφεντικό». «Ας μιλήσουνε», απάντησε σταθερά. «Ποτέ δεν έχω βασίσει τις αποφάσεις μου στις γνώμες των άλλων. Και δεν θα ξεκινήσω τώρα». Το χέρι του γλίστρισε στο πίσω μέρος του λαιμού της.
Μια χειρονομία ταυτόχρονα τρυφερή και κτητική. Η πραγματική ερώτηση, Μάρθα, είναι τι νιώθεις? Κατάπιε, γνωρίζοντας ότι η απάντησή του θα άλλαζε τα πάντα αμετάκλητα. Νιώθω, άρχισε διστακτικά. Νιώθω κάτι που δεν έχω ξαναζήσει. Κάτι που με τρομάζει και με γοητεύει ταυτόχρονα. Σταμάτησε, μαζεύοντας το θάρρος του. Νιώθω ότι με κάποιον ανεξήγητο τρόπο βρήκα τη θέση μου στον κόσμο. Και αυτό το μέρος είναι δίπλα σου, Jones. Τα λόγια, αφού υπόθηκαν, φάνηκαν να απελευθερώνουν κάτι μέσα της. Όλη η ένταση, όλη η αβεβαιότητα των τελευταίων μηνών που κορυφώθηκαν σε αυτή τη στιγμή απόλυτης διάβγειας. Ο Jones χαμογέλασε, ένα χαμόγελο που μετέτρεψε το συνήθως αυστηρό πρόσωπό του σε κάτι φωτεινό και σχεδόν αγοριστικό. Σιγά σιγά, δίνοντάς της άφθονο χρόνο να τραβηχτεί πίσω αν το ήθελε, έσκυψε και άγγιξε τα χείλη της με τα δικά του. Το φιλί, απαλό και διστακτικό στην αρχή, σταδιακά βάθινε, κουβαλώντας μαζί του σιωπηλές υποσχέσεις και συναισθήματα που είχαν συσσωρευτεί για πολύ καιρό. Όταν τελικά χώρισαν και οι δύο λαχανιασμένες, η Μάρθα ένιωσε ταυτόχρονα πιο ευάλωτη και πιο δυνατή από ποτέ. Και τώρα ψιθύρισε, ακόμα αβέβαιη για το μέλλον που τους περίμενε. Και απάντησε ο Jones αγκαλιάζοντάς την, αρχίζουμε να γράφουμε τη δική μας ιστορία. Μαζί, αγγίζοντας απαλά το πρόσωπό της. Σου λέω ότι έχεις μεταμορφώσει τη ζωή μου από τότε που μπήκες σε αυτήν. Όχι μόνο ως υποδειγματική υπάλληλος, αλλά και ως η εξαιρετική γυναίκα που είσαι. Έξυπνη, θαραλέα, ευθεία, συμπονετική, σταμάτησε. Τα μάτια του δεν άφηναν ποτέ τα δικά της. Και απίστευτα όμορφη, αν και δεν φαίνεται να το συνειδητοποιείς. Η Μάρθα ένιωσε ένα κοκκίνισμα στα μάγουλά της, αλλά δεν κοίταξε αλλού. Οι άνθρωποι θα μιλήσουν, προειδοποίησε με τρεμάμενη φωνή. Θα πούν ότι εκμεταλλεύτηκα την κατάσταση, ότι αποπλάνησα το αφεντικό. Ας μιλήσουνε, απάντησε σταθερά. Ποτέ δεν έχω βασίσει τις αποφάσεις μου στις γνώμες των άλλων. Και δεν θα ξεκινήσω τώρα. Το χέρι του γλίστρισε στο πίσω μέρος του λαιμού της, μια χειρονομία ταυτόχρονα τρυφερή και κτητική. Το πραγματικό ερώτημα, Μάρθα, είναι τι νιώθεις? Κατάπιε, γνωρίζοντας ότι η απάντησή της θα άλλαζε τα πάντα αμετάκλητα. Νιώθω, ξεκίνησε διστακτικά. Νιώθω κάτι που δεν έχω ξαναζήσει ποτέ. Κάτι που με τρομάζει και με συναρπάζει ταυτόχρονα. Σταμάτησε, μαζεύοντας το θάρρος της. Νιώθω ότι με κάποιον ανεξήγητο τρόπο βρήκα τη θέση μου στον κόσμο. Και αυτό το μέρος είναι δίπλα σου, Jones. Τα λόγια, μόλις υπόθηκαν, φάνηκαν να απελευθερώνουν κάτι μέσα της. Όλη η ένταση, όλη η αβεβαιότητα των τελευταίων μηνών που κορυφώθηκαν σε αυτή τη στιγμή απόλυτης διάβγειας. Ο Jones χαμογέλασε, ένα χαμόγελο που μετέτρεψε το συνήθως αυστηρό πρόσωπό του σε κάτι φωτεινό και σχεδόν αγοριστικό. Σιγά σιγά, δίνοντάς της άφθονο χρόνο να τραβηχτεί πίσω αν ήθελε, έσκυψε και άγγιξε τα χείλη της με τα δικά του. Το φιλί, απαλό και διστακτικό στην αρχή, σταδιακά βάθινε, κουβαλώντας μαζί του σιωπηλές υποσχέσεις και συναισθήματα που είχαν συσσωρευτεί για πολύ καιρό. Όταν τελικά χώρισαν, λαχανιάζοντας και οι δύο, η Μάρθα ένιωσε ταυτόχρονα πιο ευάλωτη και πιο δυνατή από ποτέ. Και τώρα ψιθύρισε, ακόμα αβέβαιη για το μέλλον που τους περίμενε. Τάνε, απάντησε ο Jones τυλίγοντάς την στην αγκαλιά του. Αρχίζουμε να γράφουμε τη δική μας ιστορία. Μαζί, αγγίζοντας απαλά το πρόσωπό της. Σου λέω ότι έχεις μεταμορφώσει τη ζωή μου από τότε που μπήκες σε αυτήν. Όχι μόνο ως υποδειγματική υπάλληλος, αλλά και ως η εξαιρετική γυναίκα που είσαι. Έξυπνη, θαραλέα, ευθεία, συμπονετική, σταμάτησε. Τα μάτια του δεν άφηναν ποτέ τα δικά της. Και απίστευτα όμορφη, αν και δεν φαίνεται να το συνειδητοποιείς. Η Μάρθα ένιωσε ένα κοκκίνισμα στα μάγουλά της, αλλά δεν κοίταξε αλλού. Οι άνθρωποι θα μιλήσουν, προειδοποίησε με τρεμάμενη φωνή. Θα πούν ότι εκμεταλλεύτηκα την κατάσταση, ότι αποπλάνησα το αφεντικό. Ας μιλήσουνε, απάντησε σταθερά. Ποτέ δεν έχω βασίσει τις αποφάσεις μου στις γνώμες των άλλων. Και δεν θα ξεκινήσω τώρα. Το χέρι του γλίστρισε στο πίσω μέρος του λαιμού της, μια χειρονομία ταυτόχρονα τρυφερή και κτητική. Το πραγματικό ερώτημα, Μάρθα, είναι τι νιώθεις? Κατάπιε, γνωρίζοντας ότι η απάντησή της θα άλλαζε τα πάντα αμετάκλητα. Νιώθω, ξεκίνησε διστακτικά. Νιώθω κάτι που δεν έχω ξαναζήσει ποτέ. Κάτι που με τρομάζει
και με συναρπάζει ταυτόχρονα. Σταμάτησε, μαζεύοντας το θάρρος της. Νιώθω ότι με κάποιον ανεξήγητο τρόπο βρήκα τη θέση μου στον κόσμο. Και αυτό το μέρος είναι δίπλα σου, Jones. Τα λόγια μόλις υπόθηκαν φάνηκαν να απελευθερώνουν κάτι μέσα της. Όλη η ένταση, όλη η αβεβαιότητα των τελευταίων μηνών που κορυφώθηκαν σε αυτή τη στιγμή απόλυτης διάβγειας. Ο Jones χαμογέλασε, ένα χαμόγελο που μετέτρεψε το συνήθως αυστηρό πρόσωπό του σε κάτι φωτεινό και σχεδόν αγοριστικό. Σιγά σιγά, δίνοντάς της άφθονο χρόνο να τραβηχτεί πίσω αν ήθελε, έσκυψε και άγγιξε τα χείλη της με τα δικά του. Το φιλί, απαλό και διστακτικό στην αρχή, σταδιακά βάθινε, κουβαλώντας μαζί του σιωπηλές υποσχέσεις και συναισθήματα που είχαν συσσωρευτεί για πολύ καιρό. Όταν τελικά χώρισαν, λαχανιάζοντας και οι δύο, η Μάρθα ένιωσε ταυτόχρονα πιο ευάλωτη και πιο δυνατή από ποτέ. Και τώρα ψιθύρισε, ακόμα αβέβαιη για το μέλλον που τους περίμενε. Τάνε, απάντησε ο Jones τυλίγοντάς την στην αγκαλιά του. Αρχίζουμε να γράφουμε τη δική μας ιστορία. Μαζί, νιώθω. Άρχισε διστακτικά. Νιώθω κάτι που δεν έχω ξαναζήσει. Κάτι που με τρομάζει και με γοητεύει ταυτόχρονα. Σταμάτησε για λίγο μαζεύοντας το θάρρος της. Νιώθω ότι με κάποιον ανεξήγητο τρόπο βρήκα τη θέση μου στον κόσμο. Και αυτό το μέρος είναι δίπλα σου, Jones. Τα λόγια μόλις υπόθηκαν φάνηκαν να απελευθερώνουν κάτι μέσα της. Όλη η ένταση, όλη η αβεβαιότητα των τελευταίων μηνών που κορυφώθηκαν σε αυτή τη στιγμή απόλυτης διάβγειας. Ο Jones χαμογέλασε, ένα χαμόγελο που μετέτρεψε το συνήθως αυστηρό πρόσωπό του σε κάτι φωτεινό και σχεδόν αγοριστικό. Σιγά σιγά, δίνοντάς της άφθονο χρόνο να τραβηχτεί πίσω αν ήθελε, έσκυψε και άγγιξε τα χείλη της με τα δικά του. Το φιλί, απαλό και διστακτικό στην αρχή, σταδιακά βάθινε, κουβαλώντας μαζί του σιωπηλές υποσχέσεις και συναισθήματα που είχαν συσσωρευτεί για πολύ καιρό. Όταν τελικά χώρισαν, λαχανιάζοντας και οι δύο, η Μάρθα ένιωσε ταυτόχρονα πιο ευάλωτη και πιο δυνατή από ποτέ. Και τώρα τι? Ψιθύρισε, ακόμα αβέβαιη για το μέλλον που τους περίμενε. Τάνε, απάντησε ο Jones τυλίγοντάς την στην αγκαλιά του. Αρχίζουμε να γράφουμε τη δική μας ιστορία. Μαζί, νιώθω. Άρχισε διστακτικά. Νιώθω κάτι που δεν έχω ξαναζήσει. Κάτι που με τρομάζει και με γοητεύει ταυτόχρονα. Σταμάτησε για λίγο μαζεύοντας το θάρρος της. Νιώθω ότι με κάποιον ανεξήγητο τρόπο βρήκα τη θέση μου στον κόσμο. Και αυτό το μέρος είναι δίπλα σου, Jones. Τα λόγια μόλις υπόθηκαν φάνηκαν να απελευθερώνουν κάτι μέσα της. Όλη η ένταση, όλη η αβεβαιότητα των τελευταίων μηνών που κορυφώθηκαν σε αυτή τη στιγμή απόλυτης διάβγειας. Ο Jones χαμογέλασε, ένα χαμόγελο που μετέτρεψε το συνήθως αυστηρό πρόσωπό του σε κάτι φωτεινό και σχεδόν αγοριστικό. Σιγά σιγά, δίνοντάς της άφθονο χρόνο να τραβηχτεί πίσω αν ήθελε, έσκυψε και άγγιξε τα χείλη της με τα δικά του. Το φιλί, απαλό και διστακτικό στην αρχή, σταδιακά βάθινε, κουβαλώντας μαζί του σιωπηλές υποσχέσεις και συναισθήματα που είχαν συσσωρευτεί για πολύ καιρό. Όταν τελικά χώρισαν, λαχανιάζοντας και οι δύο, η Μάρθα ένιωσε ταυτόχρονα πιο ευάλωτη και πιο δυνατή από ποτέ. Και τώρα τι? Ψιθύρισε, ακόμα αβέβαιη για το μέλλον που τους περίμενε. Τάνε, απάντησε ο Jones τυλίγοντάς την στην αγκαλιά του. Αρχίζουμε να γράφουμε τη δική μας ιστορία. Μαζί. Τα νέα για τη σχέση μεταξύ του Jones, Μούλερ Άτκινς και της Μάρθα Ρόμαν εξαπλώθηκαν σαν πυρκαγιά σε όλο το αγρόκτημα. Μέσα σε λίγες μέρες, κάθε υπάλληλος, από τον πιο ταπεινό εργάτη χωραφιού μέχρι τον πιο ανώτερο διευθυντή, δεν μιλούσε γι' αυτό. Οι αντιδράσεις κυμαίνονταν από σοκ μέχρι αγανάκτηση, από περιέργεια μέχρι κινησμό. Η Ντόνα Ζάιρα, η οικονόμος, δεν έκρυψε την αποδοκιμασία της. Δεν θα κρατήσει, σχολίασε με οξύνια στην κουζίνα, σίγουρη ότι η Μάρθα δεν θα την άκουγε. Σύντομα θα βαρεθεί την καινοτομία και θα γυρίσει πίσω στη σκούπα και τον κουβά της. Αλλά άλλοι, ειδικά οι νεότεροι, είδαν την κατάσταση με πιο ρομαντικά μάτια. «Είναι σαν ένα σύγχρονο παραμύθι», αναστέναξε η Μαριάννα, μια από τις υπηρέτριες. «Το απλό κορίτσι που κερδίζει την καρδιά του αφέντη». Για τη Μάρθα, ωστόσο, η πραγματικότητα ήταν πολύ πιο περίπλοκη από οποιοδήποτε παραμύθι. Παρά την ευτυχία που ένιωθε στην αγκαλιά του Jones, αντιμετώπιζε καθημερινά επικριτικά βλέμματα και μόλις κρυμμένους ψιθύρους. Η θέση της στο αγρόκτημα είχε γίνει ασαφής.
Ήταν ακόμα επίσημα η εκτελεστική βοηθός του Jones, αλλά τώρα ήταν επίσης τι ακριβώς? Η λέξη φίλοι φαινόταν πολύ παιδική για αυτό που ένιωθαν. Η λέξη εραστής είχε συνδηλώσεις που δεν αντανακλούσαν τον βαθύ αμοιβαίο σεβασμό που υπήρχε μεταξύ τους. Ένα πρωί, περίπου 3 εβδομάδες μετά το πρώτο τους φιλί, η Μάρθα βρέθηκε μόνη στο γραφείο να σκέφτεται αυτή την ερώτηση, ενώ παράλληλα ετοίμαζε το πρόγραμμά της για την ημέρα. Η πόρτα άνοιξε σιωπηλά και ο Γκάμπριελ μπήκε μέσα κρατώντας 2 φλιτζάνια καφέ. «Σκέφτηκα ότι ίσως να ήθελες ένα», Τάνι πρότεινε, ακουμπώντας ένα από τα φλιτζάνια στο τραπέζι. Η Μάρθα χαμογέλασε με ευγνωμοσύνη. Από την αρχή της σχέσης της με τον Jones, ανησυχούσε ότι η φιλία της με τον Γκάμπριελ θα μπορούσε να υποφέρει. Αλλά παραδόξως, εκείνος ήταν μια συνεχής και ειλικρινής υποστήριξη. «Σε ευχαριστώ, Γκάμπριελ. Πάντα ξέρεις πότε χρειάζομαι καφεΐνη». Κάθισε στην καρέκλα απέναντί της, παρακολουθώντας την με εκείνα τα μάτια που ήταν τόσο παρόμοια με του πατέρα της. «Πώς τα καταφέρνεις όλα?» ρώτησε απότομα. Η Μάρθα εκτίμησε την ειλικρίνειά του. Ειλικρινά, κάποιες μέρες είναι πιο εύκολες από άλλες. Ήπιε τον καφέ της σκεπτικά. «Η ευτυχία που νιώθω όταν είμαι με τον πατέρα σου είναι απερίγραπτη. Αλλά τα βλέμματα, τα σχόλια... Μερικές φορές αναρωτιέμαι αν είμαι εγωίστρια, προκαλώντας τόση ενόχληση στη ζωή του». Ο Γκάμπριελ κούνησε το κεφάλι του διαφωνώντας. «Δεν έχω ξαναδεί τον πατέρα μου τόσο χαρούμενο, Μάρθα, ούτε καν στις καλύτερες μέρες του με τη μητέρα μου». Σταμάτησε για λίγο επιλέγοντας τα λόγια του. «Και δεν μειώνω την αγάπη που είχαν, αλλά ήταν διαφορετική, πιο επίσημη ίσως. Μαζί σου φαίνεται ελεύθερος». Η Μάρθα ένιωσε δάκρυα να πλημμυρίζουν, απροσδόκητα συγκινημένη από τα λόγια του Γκάμπριελ. «Σε ευχαριστώ γι' αυτό», είπε απαλά. «Σημαίνει πολλά που έρχεσαι από εσένα». Χαμογέλασε. Ένα χαμόγελο που θύμιζε αυτό του Jones όταν χαλάρωσε την άμυνά του. «Λέω μόνο την αλήθεια. Και όσο για τα σχόλια, λοιπόν, οι άνθρωποι πάντα θα μιλάνε. Είναι ανθρώπινη φύση. Αυτό που έχει σημασία είναι αυτό που και οι δύο ξέρετε ότι είναι αλήθεια». Εκείνο το απόγευμα, ο Jones συγκάλεσε συνάντηση όλων των διευθυντών και εποπτών των αγροκτημάτων. Η Μάρθα, στον επίσημο ρόλο της ως βοηθός, ήταν παρούσα για να κρατάει σημειώσεις. Αλλά καθώς όλοι εγκαταστάθηκαν στην αίθουσα συνεδριάσεων, ο Jones έκανε κάτι απροσδόκητο. «Πριν φτάσουμε στην υπόθεση που μας απασχολούσε», ανακοίνωσε σταθερά, «θα ήθελα να διευκρινίσω ένα προσωπικό ζήτημα που ξέρω ότι προκαλεί πολλή συζήτηση». Η σιωπή που έπεσε στο δωμάτιο ήταν αισθητή. Η Μάρθα ένιωσε την καρδιά της να χτυπάει δυνατά, αβέβαιη για το τι θα ακολουθούσε. «Η Μάρθα Ρόμαν δεν είναι απλώς η εκτελεστική βοηθός μου», συνέχισε ο Jones. «Είναι η γυναίκα που επέλεξα να μοιραστώ τη ζωή μου. Τη σέβομαι βαθιά. Όχι μόνο για την επαγγελματική της ικανότητα, την οποία όλοι έχετε δει τους τελευταίους μήνες, αλλά και για την ακεραιότητα, το θάρρος και τη συμπόνια της». Σταμάτησε. Το βλέμμα του σάρωνε το δωμάτιο. «Περιμένω από όλους να δείξουν τον ίδιο σεβασμό που περιμένουν να λάβουν. Όποιος δεν μπορεί να προσαρμοστεί σε αυτή τη νέα πραγματικότητα θα έχει πλήρη υποστήριξη για να αναζητήσει ευκαιρίες αλλού». Το σοκ ήταν ορατό στα πρόσωπα γύρω από το τραπέζι. Κανείς δεν περίμενε μια τόσο άμεση και κατηγορηματική δήλωση. Η Μάρθα ένιωσε ένα κύμα ευγνωμοσύνης και αγάπης να πλημμυρίζει το στήθος της. Ήταν χαρακτηριστικό του Jones να αντιμετωπίζει την κατάσταση κατά μέτωπο, χωρίς ύπουλα. Τώρα, πια κατέληξε, επιστρέφοντας στον συνηθισμένο επαγγελματικό του τόνο. «Μπορούμε να συζητήσουμε τα αποτελέσματα του περασμένου τριμήνου». Η συνάντηση συνεχίστηκε κανονικά μετά από αυτό το διάλειμμα, αλλά κάτι είχε αλλάξει διακριτικά. Τα βλέμματα που στράφηκαν προς τη Μάρθα, προηγουμένως γεμάτα κρίση ή περιφρόνηση, τώρα έδειχναν ένα μείγμα έκπληξης και επανεξέτασης. Δεν θα ήταν εύκολο, το ήξερε, αλλά η δημόσια υποστήριξη του Jones ήταν ένα σημαντικό πρώτο βήμα. Τις εβδομάδες που ακολούθησαν, η ζωή στο Horizonte Farm βρήκε σταδιακά μια νέα ισορροπία. Η θέση της Μάρθα επαναπροσδιορίστηκε επίσημα. Παρέμεινε ως εκτελεστική βοηθός, αλλά διορίστηκε επίσης συντονίστρια κοινωνικών έργων, επιβλέποντας τις πρωτοβουλίες που αυτή και ο Γκάμπριελ είχαν προτείνει για τη βελτίωση της ζωής στην τοπική κοινότητα. Η ιατρική κλινική στο ακίνητο επεκτάθηκε. Το πρόγραμμα υποτροφιών κέρδισε περισσότερη χρηματοδότηση. Στο χωριό ιδρύθηκε ένας συνεταιρισμός τεχνητών, δίνοντας στις γυναίκες της περιοχής την ευκαιρία να δημιουργήσουν ανεξάρτητο εισόδημα. Η Μάρθα έβρισκε βαθιά ικανοποίηση σε αυτή την εργασία. Για πρώτη φορά,
μπόρεσε να χρησιμοποιήσει την βαθιά γνώση της για τις ανάγκες της κοινότητας, από την οποία προερχόταν και η ίδια, για να δημιουργήσει ουσιαστική αλλαγή. «Μεταμορφώνεται ζωές», σχολίασε η Jones ένα βράδυ καθώς κοιτούσαν μαζί τα σχέδια για το νέο σχολείο που επρόκειτο να χτιστεί στο χωριό, συμπεριλαμβανομένου και του δικού μου. Η Μάρθα χαμογέλασε, κουλουριάζοντας την αγκαλιά του. Εξακολουθούσε να θαυμάζει πόσο εύκολα είχαν βρει τον ρυθμό τους, σαν να ήταν φτιαγμένοι για να συμπληρώνουν ο ένας τον άλλον. Η διαφορά ηλικίας που αρχικά την ανησυχούσε αποδείχθηκε ασήμαντη σε σύγκριση με τη βαθιά σύνδεση που μοιράζονταν. Η εμπειρία και η σοφία του Jones συμπλήρωναν τέλεια την ενέργεια και το φρέσκο όραμα της Μάρθας. Αλλά δεν ήταν όλα ρόδινα. Ο Αουγκούστο, αν και απομακρύνθηκε από το αγρόκτημα και την οικογενειακή επιχείρηση, παρέμενε μία μακρινή απειλή. Οι κατηγορίες για πλαστογραφία είχαν αποδειχθεί με αποτέλεσμα μία ποινική δίκη, αλλά είχε αφαιθεί ελεύθερος με εγγύηση όσο η υπόθεση συνεχιζόταν στο δικαστήριο. «Δεν θα τα παρατήσει εύκολα», προειδοποίησε ο Γκάμπριελ κατά τη διάρκεια του δείπνου. «Γνωρίζω τον αδελφό μου. Η υπερηφάνειά του έχει πληγεί σοβαρά. Είμαστε προετοιμασμένοι για ό,τι συμβεί», μπήξιν απάντησε ήρεμα ο Jones. «Ο Πάουλο παρακολουθεί την κατάσταση νομικά και τώρα έχουμε αρκετά στοιχεία για να τον κρατήσουμε μακριά για πολύ καιρό». Η Πατρίσια, από την πλευρά της, είχε ακολουθήσει μια διαφορετική προσέγγιση. Μετά την καταστροφή του σχεδίου του Αουγκούστο, προφανώς είχε αποφασίσει να αποστασιοποιηθεί από το χάος. Έστειλε μια επίσημη επιστολή στον Jones μέσω του δικηγόρου της, ζητώντας μια περιορισμένη συμφιλίωση. Δεν ζήτησε να επιστρέψει στο αγρόκτημα ή στην επιχείρηση, μόνο το δικαίωμα να διατηρήσει επαφή με τον πατέρα και τον μικρότερο αδερφό της. «Νομίζεις ότι είναι ειλικρινής?» ρώτησε η Μάρθα όταν ο Jones της έδειξε την επιστολή. Αναστέναξε σκεπτικά. Η Πατρίσια ήταν πάντα περίπλοκη, κακομαθημένη και επιφανειακή από πολλές απόψεις, αλλά όχι χωρίς γνήσια συναισθήματα. Σε αντίθεση με τον Αουγκούστο, έχει όρια σε αυτά που είναι διατεθειμένη να κάνει. «Ασκημάμονες ναι, και τι θα πει?» Ο Jones σκέφτηκε για μια στιγμή. «Θα της δώσω μια ευκαιρία, μόνο μια ευκαιρία, με τους δικούς μου όρους». Αυτή η απόφαση αποδείχθηκε σωστή. Στην προσεκτικά κανονισμένη συνάντηση που ακολούθησε, που πραγματοποιήθηκε σε ουδέτερο έδαφος, ένα εστιατόριο στο Μπέλο, οριζόνται, η Πατρίσια εξέπληξε τους πάντες με μια φαινομενική αλλαγή καρδιάς. Ήρθε μόνη της, χωρίς τον σύζυγό της Ρικάρντο, ο οποίος προφανώς βρισκόταν στο επίκεντρο πολλών από τις κακές αποφάσεις του ζευγαριού. «Παίρνω διαζύγιο», ανακοίνωσε χωρίς προήμιο. Ο Ρικάρντο εμπλέκεται σε αμφισβητήσιμες επιχειρηματικές συναλλαγές με τον Αουγκούστο. «Δεν θέλω να έχω καμία ανάμειξη σε αυτές». Η αποκάλυψη έγινε δεκτή με επιφύλαξη, αλλά καθώς η συζήτηση προχωρούσε, ο Jones, η Μάρθα και ο Γκάμπριελ συνειδητοποίησαν σταδιακά ότι υπήρχε μια απτή ειλικρίνεια στην επιθυμία της για συμφιλίωση. «Αυτό που είπες σε εκείνο το δείπνο, Μάρθα», παραδέχτηκε η Πατρίσια με εμφανή δυσκολία, «για το ότι ο Αουγκούστο και ο Ρικάρντο σχεδίαζαν να βλάψουν τον πατέρα μου, με έκανε να ξανασκεφτώ πολλά πράγματα. Μου πήρε λίγο χρόνο να αποδεχτώ την αλήθεια, αλλά δεν μπορώ να την αρνηθώ πια». Μέχρι το τέλος της συνάντησης είχε ξεκινήσει μια εύθραυστη διαδικασία επαναπροσέγγισης. Η Πατρίσια δεν θα επέστρεφε αμέσως στο αγρόκτημα, αλλά θα διατηρούσε τακτική επαφή με τον πατέρα της και τον Γκάμπριελ. Με τον καιρό, ίσως οι πληγές να επουλώνονταν. «Είχες δίκιο για αυτήν», σχολίασε ο Jones στο ταξίδι της επιστροφής. «Πάντα έλεγα ότι η Πατρίσια δεν ήταν τόσο χαμένη όσο ο Αουγκούστο». Η Μάρθα χαμογέλασε, πλέκοντας τα δάχτυλά της με τα δικά του. «Όλοι αξίζουν μια δεύτερη ευκαιρία, αρκεί να μετανιώνουν ειλικρινά». Η άνοιξη εκείνη τη χρονιά ήταν ιδιαίτερα ζωντανή στο αγρόκτημα Χοριζόντε. Οι γενναιόδορες βροχές μετέτρεψαν τα χωράφια σε μια θάλασσα έντονου πράσινου, διάσπαρτη με πολύχρωμα αγριολούλουδα. Οι επιχειρήσεις άκμαζαν, απαλλαγμένες από τους χειρισμούς του Αουγκούστο και του Ρομπέρτο. Τα κοινωνικά έργα άρχιζαν να δείχνουν απτά αποτελέσματα, με τα παιδιά να φοιτούν στο νέο σχολείο, τις οικογένειες να λαμβάνουν ποιοτική ιατρική περίθαλψη και τους τεχνίτες να εκθέτουν περήφανα τις δημιουργίες τους. Ένα ιδιαίτερα όμορφο απόγευμα, ο Jones κάλεσε τη Μάρθα για μια βόλτα με άλογο, ήδη αξιόλογη μάστορας. Της τέχνης της υπασίας δέχτηκε πρόθυμα. Πήγαν στο υψηλότερο σημείο της ιδιοκτησίας, έναν ήπιο λόφο από τον οποίο φαινόταν ολόκληρο το αγρόκτημα. «Είναι πανέμορφο», σχολίασε η Μάρθα,
κατεβαίνοντας από το άλογό της για να θαυμάσει καλύτερα τη θέα. Τα καταπράσινα χωράφια εκτείνονταν μέχρι τον ορίζοντα, το αγροτόσπιτο στο κέντρο σαν κόσμημα σε σμαραγδένιο χαλί, το χωριό στο βάθος, το ποτάμι να ελίσσεται μέσα στο τοπίο σαν ασημένια κορδέλα. «Ναι, είναι», συμφώνησε ο Τζόουνς πλησιάζοντας την. Αλλά τα μάτια του δεν ήταν στραμμένα στο τοπίο, αλλά καρφωμένα πάνω της. «Μάρθα», είπε με μια σοβαρότητα που την έκανε να γυρίσει να τον κοιτάξει. «Αυτοί οι μήνες μαζί σου ήταν οι πιο ευτυχισμένοι της ζωής μου». Χαμογέλασε, συγκινημένη από την ειλικρίνεια στη φωνή του. «Και για μένα, Τζόουνς», πήρε τα χέρια της στα δικά του, τα μπλε μάτια του έντονα σαν τον ουρανό από πάνω τους. «Όταν έχασα την Έλενα, νόμιζα ότι δεν θα ένιωθα ποτέ ξανά αυτή τη χαρά, αυτή την εκπλήρωση». Σταμάτησε, παίρνοντας μια βαθιά ανάσα σαν να μάζευε θάρρος. «Δεν είμαι πια νέος, Μάρθα. Έχω περάσει πολλά, έχω κάνει πολλά λάθη, αλλά ποτέ δεν ένιωσα τόσο σίγουρος για τίποτα όσο τώρα». Προς έκπληξή της, γονάτισε στο γρασίδι, κρατώντας ακόμα τα χέρια της. «Μάρθα Ρόμαν, θα μου έκανες την τιμή να γίνεις γυναίκα μου». Το συναίσθημα την χτύπησε τόσο έντονα, που για μια στιγμή δεν μπορούσε να αναπνεύσει. Δάκρυα πλημμύρισαν τα μάτια της, θολώνοντας την όρασή της. Όταν επιτέλους βρήκε τη φωνή της, αυτή πνίγηκε από το συναίσθημα. «Ναι», απάντησε απλά. «Ναι, Τζόουνς». Σηκώθηκε τυλίγοντάς την στην αγκαλιά του. Το φιλί που μοιράστηκαν ήταν σαν σφραγίδα. Μια υπόσχεση, μια δέσμευση που ξεπερνούσε τα λόγια. Όταν χώρισαν, ο Τζόουνς έβγαλε ένα μικρό βελούδινο κουτί από την τσέπη του. Μέσα υπήρχε ένα λευκό χρυσοδαχτυλίδι με ένα μόνο σμαράγδι, κομψό στην απλότητά του. «Ήταν της γιαγιάς μου», εξήγησε, γλιστρώντας το στο δάχτυλο της Μάρθας. «Μια δυνατή, αποφασιστική γυναίκα σαν εσένα». Το δαχτυλίδι στεκόταν τέλεια, σαν να ήταν φτιαγμένο για εκείνη. «Είναι τέλειο», μουρμούρισε η Μάρθα, θαυμάζοντας το πώς η πράσινη πέτρα έπιανε το φως του ήλιου. «Τέλεια, σαν εσένα», απάντησε ο Τζόουνς, αγγίζοντας το πρόσωπό της με ευλάβεια. Ο γάμος είχε προγραμματιστεί για 3 μήνες από τώρα. Αρκετός χρόνος για προετοιμασίες, αλλά όχι τόσο πολύ ώστε να δοκιμάσει την υπομονή του ζευγαριού. Θα ήταν μια τελετή στο ίδιο το αγρόκτημα. Οικία αλλά κομψή. Η είδηση των αραβώνων αντιμετωπίστηκε με ανάμεικτες αντιδράσεις, όπως αναμενόταν. Ο Γκάμπριελ φυσικά ήταν ο πρώτος που εξέφρασε τον ενθουσιασμό του. «Επιτέλους», αναφώνησε, αγκαλιάζοντας τον πατέρα του και μετά τη Μάρθα. «Ήρθε η ώρα να επισημοποιήσουμε αυτό που όλοι ήδη γνώριζαν». Η Πατρίσια, με την οποία η σχέση της ανοικοδομούνταν ακόμα, έστειλε μια ανθοσύνθεση με μια εκπληκτικά ζεστή κάρτα. «Συγχαρητήρια στον πατέρα μου και στη γυναίκα που ήξερε πώς να βλέπει τον καλύτερο εαυτό του. Ελπίζω να μου επιτρέψετε να μοιραστώ τη χαρά σας». Η αντίδραση από το χωριό και το προσωπικό του αγροκτήματος ήταν εξαιρετικά θετική. Η Μάρθα είχε κερδίσει τον σεβασμό πολλών μέσω της εργασίας της σε κοινωνικά έργα. Οι διαφορές κοινωνικής τάξης που αρχικά είχαν προκαλέσει τόση αποξένωση σταδιακά ξεθόριασαν από το προσκήνιο. Οι άνθρωποι άρχισαν να τους βλέπουν απλώς ως τον Τζόουνς και τη Μάρθα, ένα ζευγάρι που κόντρα σε όλες τις πιθανότητες είχε βρει την αγάπη. Ακόμα και η Ντόνα Ζάιρα, η αρχικά επικριτική οικονόμος, φάνηκε να έχει αποδεχτεί την κατάσταση. «Δεν έχω ξαναδεί τον αφέντη να τον φροντίζουν τόσο καλά», σχολίασε ένα πρωί σε μια σπάνια στιγμή επιδοκιμασίας. «Και το νέο σχολείο στο χωριό, ο εγγονός μου σπουδάζει εκεί, ξέρετε. Λένε ότι είναι καλύτερο από πολλά σχολεία στην πόλη». Η μόνη σκιά πάνω από την ευτυχία της προερχόταν από τον Αουγκούστο. Αν και δεν είχε λάβει καμία άμεση δράση εναντίον της οικογένειας από την αποτυχία του σχεδίου τους, πληροφορίες έφταναν σε αυτούς μέσω κοινών γνωστών που συνέχιζαν να τρέφουν τη δυσαρέσκειά του. «Έπινε πολύ», ανέφερε ο Γκάμπριελ, αφού γνώρισε έναν παλιό κοινό φίλο, «και απειλεί όταν είναι μεθυσμένος». «Πρέπει να αυξήσουμε την ασφάλεια», πρότεινε η Μάρθα ανήσυχη. Ο Τζόουνς συμφώνησε απρόθυμα. Δεν ήθελε να ζει σαν φυλακισμένη στο ίδιο της το σπίτι, αλλά η ασφάλεια της Μάρθας και του Γκάμπριελ ήταν ύψης της σημασίας. Μια εβδομάδα πριν από τον γάμο, το αγρόκτημα μετατράπηκε σε εργοτάξιο. Σκηνές είχαν στηθεί στους κήπους, λουλούδια έφταναν καθημερινά και οι πολιτές έρχονταν και έφευγαν προετοιμαζόμενοι για αυτό που έμελε να είναι το πιο πολυσυζητημένο γεγονός στην περιοχή εδώ και δεκαετίες. Η Μάρθα τα παρακολουθούσε όλα με ένα μείγμα ενθουσιασμού και δυσπιστίας.
Μερικές φορές έβρισκε τον εαυτό της να σκέφτεται ακόμα τη νεαρή καθαρίστρια που ήταν κάποτε αόρατη σε όλους. Πώς θα μπορούσε η ζωή να αλλάξει τόσο δραματικά σε τόσο σύντομο χρονικό διάστημα? «Μια δεκάρα για τις σκέψεις σου», είπε ο Τζόουνς. Πλησίασε σιωπηλά από πίσω της, καθώς παρακολουθούσε τις προετοιμασίες στη βεράντα. Η Μάρθα χαμογέλασε, ακουμπώντας το στήθος του. «Απλώς σκεφτόμουν πόσο απρόβλεπτη είναι η ζωή. Πριν από ένα χρόνο γυάλιζα τα ασήμια για ένα δείπνο όπου θα με αγνοούσαν εντελώς». Ο Τζόουνς την αγκάλιασε, το πηγούνι του ακουμπώντας απαλά στην κορυφή του κεφαλιού της. «Και τώρα πρόκειται να γίνεις η κυρία αυτού του σπιτιού. Η ευθύνη με τρομάζει λίγο», παραδέχτηκε. «Δεν γεννήθηκα για αυτό, Τζόουνς. Δεν μεγάλωσα για να διαχειρίζομαι μια περιουσία αυτού του μεγέθους, για να είμαι μια κυρία της κοινωνίας». Την γύρισε να τον κοιτάξει, τα μάτια του εκφράζοντας όλη την εμπιστοσύνη που είχε σε αυτήν. «Γεννήθηκες για να είσαι ακριβώς αυτή που είσαι, Μάρθα. Μια εξαιρετική γυναίκα που μεταμόρφωσε όχι μόνο τη ζωή μου, αλλά και τις ζωές όλων γύρω σου. Τα υπόλοιπα είναι απλώς λεπτομέρειες που θα μάθεις, όπως έμαθες και όλα τα άλλα». Τη φίλησε απαλά, ένα φιλί που έκρυβε υπόσχεση για το μέλλον. Εκτός αυτού, το πρόσθεσε με ένα χαμόγελο. «Πάντα είχα μια αδυναμία στις γυναίκες που δεν ανταποκρίνονται στις συμβατικές προσδοκίες». Την παραμονή του γάμου, μέσα στη φασαρία των τελικών προετοιμασιών, ένα άγνωστο αυτοκίνητο πλησίασε την είσοδο του αγροκτήματος. Οι φύλακες ασφαλείας, σε εγρήγορση για νέες οδηγίες, αναχέτησαν το όχημα πριν προλάβει να προχωρήσει πολύ μακριά στην είσοδο. Η Μάρθα, η οποία επέβλεπε τη διακόσμηση της αίθουσας χορού, ενημερώθηκε για την άφιξη μιας απροσδόκητης επισκέπτη. «Το όνομά της είναι Φερνάντα Αλμέιντα», ανέφερε ένας από τους φύλακες. «Ισχυρίζεται ότι έχει σημαντικές πληροφορίες για εσάς και το αφεντικό». Το όνομα ακουγόταν αμυδρά οικείο στη Μάρθα. Η Φερνάντα, που είχε ακούσει αυτό το όνομα πριν, τότε θυμήθηκε. Ήταν η γυναίκα για την οποία η Πατρίσια είχε κατηγορήσει τον Τζόουνς ότι είχε σχέση κατά τη διάρκεια εκείνου του μοιραίου δείπνου. «Δώστε της μια ευκαιρία», και αποφάσισε μετά από μια στιγμή δισταγμού. Η γυναίκα που μπήκε στην αίθουσα χορού ήταν κομψή και ελκυστική. Φαινόταν να είναι γύρω στα 40, ντυμένη με διακριτική κομψότητα και συμπεριφερόταν με αυτοπεποίθηση. «Δεσποινής Ρόμαν?» ρώτησε απλώνοντας το χέρι της. «Είμαι η Φερνάντα Αλμέιντα. Σας ευχαριστώ που με είδατε απροειδοποίητα». Η Μάρθα έσφιξε το απλωμένο χέρι, μελετώντας προσεκτικά την νεοφερμένη. «Πώς μπορώ να σας βοηθήσω, κυρία Αλμέιντα?» Η Φερνάντα κοίταξε τριγύρω, παρατηρώντας τις ετοιμασίες του γάμου. «Εν φαμεσίδια σεμχαϊσάμιση, ριβινόμορφο», σχολίασε. «Κλασικό, αλλά με μοντέρνες πινελιές. Σας ταιριάζει και στους δύο». Πριν προλάβει να απαντήσει η Μάρθα, η Φερνάντα συνέχισε. «Ήρθα επειδή δέχτηκα μια ανησυχητική επίσκεψη χθες. Ο Αουγκούστο Άτκινς εμφανίστηκε στο γραφείο μου αρκετά αναστατωμένος και έκανε απειλές». Η Μάρθα ένιωσε την καρδιά της να χτυπάει δυνατά. «Τι είδους απειλές?» «Είπε ότι θα καταστρέψει τη μεγάλη μέρα του Τζόουνς. Ό,τι είχε αποδείξεις για μια σχέση μεταξύ εμού και αυτού και ότι σχεδίαζε να αποκαλύψει τα πάντα κατά τη διάρκεια της τελετής». Η Μάρθα διατήρησε την ψυχραιμία της, αν και ένιωθε ένα σφίξιμο στο στήθος της. «Και υπήρχε κάποια σχέση?» ρώτησε, μισώντας τον εαυτό της για την ανασφάλεια που αποκάλυπτε η ερώτηση. Η Φερνάντα χαμογέλασε με κατανόηση. «Όχι ρομαντικά, αν αυτό ρωτάς. Είμαι δικηγόρος που ειδικεύεται στο εταιρικό δίκαιο. Έχω συνεργαστεί με τον Τζόουνς σε κάποια εμπιστευτικά έργα τα τελευταία χρόνια. Εξού και οι φήμες, που τροφοδοτούνται κυρίως από την Πατρίσια και τον Αουγκούστο, οι οποίοι δεν με συμπάθησαν ποτέ». Σταμάτησε, παρακολουθώντας τη Μάρθα με γνήσιο ενδιαφέρον. «Τον κάνεις ευτυχισμένο. Ο καθένας μπορεί να το δει αυτό». Η Μάρθα ένιωσε ταυτόχρονα ανακούφιση και αμηχανία από την στιγμιαία αμφιβολία της. «Σας ευχαριστώ που ήρθατε να μου το πείτε προσωπικά, κυρία Αλμέιντα». «Φερνάντα, παρακαλώ. Και υπάρχουν κι άλλα». Η έκφρασή της έγινε σοβαρή. Ο Αουγκούστο δεν ήταν απλώς μεθυσμένος. Ήταν απελπισμένος. Ανέφερε ότι δεν είχε τίποτα να χάσει και ότι θα τα τελείωνε όλα μόνο μιας. «Φοβάμαι ότι μπορεί να σχεδιάζει κάτι πιο επικίνδυνο από το να κάνει απλώς μια σκηνή». Η Μάρθα έγνεψε καταφατικά, με την ανησυχία εμφανή στο πρόσωπό της. «Θα ενημερώσω τον Τζόουνς και θα ενισχύσουμε την ασφάλεια. Κανείς δεν θα μπει στο ακίνητο απρόσκλητος αύριο». Η Φερνάντα φάνηκε ανακουφισμένη. «Πάτε του τέλεια. Δεν θα ήθελα να δω την ευτυχία σου να αμαυρώνεται από τις πράξεις ενός πικραμένου ανθρώπου».
Όταν την αποχαιρέτησε, η Μάρθα πήγε αμέσως στο γραφείο όπου ο Τζόουνς και ο Γκάμπριελ συζητούσαν τις τελευταίες λεπτομέρειες του γεγονότος. Περιέγραψε τη συζήτησή της με τη Φερνάντα, παρακολουθώντας την έκφραση του Τζόουνς να σκληραίνει στην αναφορά των απειλών του Αουγκούστο. «Δεν θα τα παρατήσει», μουρμούρισε, περισσότερο στον εαυτό της παρά στους άλλους. «Όχι μέχρι να καταστρέψει τα πάντα. Θα διπλασιάσω την ασφάλεια», αποφάσισε ο Γκάμπριελ, «και θα ειδοποιήσω την τοπική αστυνομία να είναι σε εγρήγορση σε περίπτωση που επιχειρήσει κάποια τρελή ενέργεια». Η Μάρθα παρακολουθούσε τους δύο άντρες που είχαν γίνει το κέντρο της ζωής της, νιώθοντας ένα κύμα αγάπης και προστασίας. «Δεν θα τον αφήσουμε να μας καταστρέψει τη μέρα», δήλωσε με μια πεποίθηση που την εξέπληξε ακόμη και την ίδια. «Όχι μετά από όλα όσα περάσαμε για να φτάσουμε εδώ». Το πρωινό του γάμου ξημέρωσε λαμπερό, σαν ο ίδιος ο ουρανός να ευλόγησε την ένωσή τους. Η Μάρθα ξύπνησε νωρίς στο παλιό της υπνοδωμάτιο στην Ανατολική. Ο Τζόουνς είχε επιμείνει να ακολουθήσει την παράδοση να μην δει την ύφη πριν από την τελετή. Καθώς παρακολουθούσε την ανατολή του ηλίου από το παράθυρο, ένιωσε μια βαθιά γαλήνη να κατακλείζει την καρδιά της. Ό,τι και να προσπαθούσε ο Αύγουστος, αυτή η μέρα ανήκε σε εκείνη και τον Τζόουνς. Η τελετή είχε προγραμματιστεί για τις 4 το απόγευμα. Οι ώρες που προηγήθηκαν ήταν γεμάτες με φρενήρεις προετοιμασίες και έντονα συναισθήματα. Η Μάρθα βάφτηκε και κόμωσε από επαγγελματίες που είχαν προσληφθεί ειδικά για την περίσταση. Το φόρεμά της, ένα κομψό σχέδιο από καθαρό μετάξι, τόνιζε τη φυσική της ομορφιά χωρίς περιττή επίδειξη. Όταν τελικά κοίταξε στον καθρέφτη, λίγο πριν κατέβει για την τελετή, μόλις που αναγνώρισε την εκλεπτισμένη, γεμάτη αυτοπεποίθηση γυναίκα που την κοίταζε, «Είσαι εκθαμβωτική», είπε ο Γκάμπριελ, που είχε έρθει να την πάρει και να την συνοδεύσει στον διάδρομο. Θα ήταν ο κουμπάρος, ένας ρόλος που δέχτηκε με γνήσια συγκίνηση. Η Μάρθα χαμογέλασε με ευγνωμοσύνη. «Και φαίνεσαι πολύ κομψή με αυτό το κοστούμι. Ο πατέρας σου θα ήταν περήφανος». Ο Γκάμπριελ της πρόσφερε το μπράτσο του. «Είναι ήδη και των δύο μας». Η τελετή έλαβε χώρα στους κήπους, κάτω από ένα θόλο από λευκά και πράσινα λουλούδια. Περίπου 200 οι καλεσμένοι κατήχαν τις καρέκλες που ήταν διατεταγμένες σε ημικύκλιο. Η Μάρθα αναγνώρισε πρόσωπα από το χωριό, αγρότες, συνεργάτες, ακόμη και την Πατρίσια που καθόταν διακριτικά σε μία από τις τελευταίες σειρές. Αλλά καθώς άρχισε να περπατάει στον αυτοσχέδιο διάδρομο, υπό τους απαλούς ήχους ενός κουαρτέτου εγχόρδων, τα μάτια της ήταν καρφωμένα μόνο στον Τζόουνς, ο οποίος την περίμενε δίπλα στον ιερέα. Ντυμένος με ένα κομψό σκούρο κοστούμι, με τα γκρίζα μαλλιά του άψογα περιποιημένα, την παρακολουθούσε με τόση λατρεία που η Μάρθα ένιωσε τα δάκρυά της να τρέχουν. Κάθε βήμα προς το μέρος του ήταν ένα βήμα προς τη νέα του ζωή, προς ένα μέλλον χτισμένο στην εμπιστοσύνη, τον σεβασμό και την αληθινή αγάπη. Η τελετή ήταν απλή και συγκινητική. Αντάλλαξαν όρκους που είχαν γράψει προσωπικά, υποσχόμενοι όχι μόνο αγάπη και πίστη, αλλά και συνεργασία, αμοιβαίο σεβασμό και δέσμευση να συνεχίσουν να αναπτύσσονται μαζί. Όταν ο ιερέας τελικά τους ανακήρυξε συζύγους, το φιλί τους έγινε δεκτό με ενθουσιώδη χειροκροτήματα από τους καλεσμένους. Η δεξίωση που ακολούθησε ήταν κομψή αλλά και χαλαρή, αντανακλώντας την προσωπικότητα του ζευγαριού. Άφθονο φαγητό, ζωντανή μουσική, εκλεπτισμένη αλλά φιλόξενη διακόσμηση. Η Μάρθα κυκλοφορούσε ανάμεσα στους καλεσμένους, δίπλα στον Τζόουνς, δεχόμενη συγχαρητήρια και συστήνοντάς τον επίσημα σε συνεργάτες και φίλους που δεν είχε γνωρίσει ακόμη προσωπικά. Κατά τη διάρκεια της δεξίωσης, η Πατρίσια πλησίασε δειλά. «Μάρθα», είπε, εμφανώς νευρική, «ήθελα να ευχηθώ σε σένα και τον πατέρα μου τα καλύτερα και να ζητήσω συγγνώμη για όλα». Η Μάρθα την περιεργάστηκε για μια στιγμή, ψάχνοντας για σημάδια ανηλικρίνειας. Αλλά αυτό που είδε ήταν απλώς μια ευάλωτη γυναίκα που προσπαθούσε να επανορθώσει για τα λάθη του παρελθόντος. «Ευχαριστώ, Πατρίσια», απάντησε ειλικρινά. «Σημαίνει πολλά για εμάς». Ο Τζόουνς, που παρακολουθούσε στενά τη σκηνή, πλησίασε και προς έκπληξη της Πατρίσια την αγκάλιασε για λίγο. «Χαίρομαι που ήρθες, κόρη μου», είπε με εμφανή συγκίνηση. Η βραδιά κύλησε χωρίς απρόοπτα και σταδιακά η αρχική ένταση για την πιθανή εμφάνιση του Αουγκούστο διαλύθηκε. Η αυξημένη ασφάλεια φαινόταν υπερβολική, αλλά απαραίτητη για την ηρεμία όλων. Κοντά στα μεσάνυχτα, όταν πολλοί καλεσμένοι είχαν ήδη φύγει και είχαν απομείνει μόνο οι πιο κοντινοί, ο Τζόουνς οδήγησε τη Μάρθα σε μια ιδιωτική στιγμή στον κήπο
μακριά από αδιάκριτα βλέμματα. «Χάρηκα», ρώτησε, τυλίγοντάς την στην αγκαλιά του. Εκείνη ακούμπησε το κεφάλι της στο στήθος του, νιώθοντας τον σταθερό χτύπο της καρδιάς της. «Περισσότερο από όσο φανταζόμουν ποτέ», απάντησε ειλικρινά. «Και εσύ?» Τη σήκωσε απαλά το πηγούνι, κοιτάζοντάς την στα μάτια. «Μου έδωσες μια δεύτερη ευκαιρία στη ζωή, Μάρθα. Μια ευκαιρία να αγαπήσω ξανά, να χτίσω κάτι ουσιαστικό. Πώς θα μπορούσα να μην είμαι ευτυχισμένη?» Φιλήθηκαν κάτω από τον έναστρο ουρανό, σφραγίζοντας για άλλη μια φορά τις υποσχέσεις που δόθηκαν εκείνη την ημέρα. Όταν επέστρεψαν στο πάρτι, ο Γκάμπριελ πλησίασε με 2 ποτήρια σαμπάνιας. «Μια πρόποση για τους νεόνυμφους», πρότεινε σηκώνοντας το δικό του ποτήρι. «Ήθε η ένωσή σας να είναι τόσο διαρκής, όσο αυτή η γη που μας στηρίζει, και ήθε η ευτυχία σας να μεγαλώνει κάθε μέρα σαν τους σπόρους που φυτεύουμε». Η Μάρθα ένιωσε τα μάτια της να βουρκώνουν από την ομορφιά της πρόπωσης. Αυτός ο νεαρός, που θα μπορούσε εύκολα να την είχε αγανακτήσει, είχε γίνει ένας αληθινός φίλος και σύμμαχος. «Ευχαριστώ, Γκάμπριελ», είπε με τη φωνή της πνιγμένη από συγκίνηση, «για όλα». Το πάρτι τελείωσε τελικά τις πρώτες πρωινές ώρες. Οι τελευταίοι καλεσμένοι αποχώρησαν, αφήνοντας μόνο την οικογένεια και το στενό προσωπικό. Η Μάρθα και ο Τζόουνς, εξαντλημένοι αλλά λαμπεροί, κατευθύνθηκαν προς τα καταλύματά τους, που πλέον ήταν επίσημα κοινά. «Κυρία Μίλερ Άτκινς», μουρμούρισε ο Τζόουνς, κλείνοντας την πόρτα του υπνοδωματίου πίσω της. «Πώς σας φαίνεται?» Η Μάρθα χαμογέλασε, ξεκουμπώνοντας το φόρεμά της με αργές συνειδητές κινήσεις. «Ακούγεται σαν την αρχή κάτι υπέροχου», απάντησε, αφήνοντας το φόρεμα να γλιστρήσει στο πάτωμα. Η έκφραση λατρείας και επιθυμίας στα μάτια του Τζόουνς ήταν τι χρειαζόταν για να νιώσει η πιο δυνατή και αγαπημένη γυναίκα στον κόσμο. Εκείνο το βράδυ έκαναν έρωτα με το πάθος των νέων εραστών και την οικειότητα των ψυχών που αναγνώριζαν η μία την άλλη πέρα από τον χρόνο. Και όταν ο ύπνος τελικά τη τύλιξε, αγκαλιασμένες στο πλατή κρεβάτι που τώρα θα μοιράζονταν κάθε βράδυ, η Μάρθα ήταν απολύτως σίγουρη ότι είχε βρει την αληθινή της θέση στον κόσμο. Όχι ως η αόρατη καθαρίστρια, ούτε ως η αποτελεσματική βοηθός, αλλά ως η ολοκληρωμένη γυναίκα που ήταν πάντα, τώρα επιτέλους ορατή και εκτιμημένη για αυτό που πραγματικά ήταν. Το επόμενο πρωί, ξυπνώντας στην αγκαλιά του Τζόουνς, με τις πρώτες ακτίνες του ηλιακού φωτός να φιλτράρονται μέσα από τις κουρτίνες, η Μάρθα ένιωσε μια βαθιά γαλήνη. Ο δρόμος μέχρι αυτό το σημείο δεν ήταν εύκολος και σίγουρα θα αντιμετώπιζαν ακόμη προκλήσεις. Την απειλή του Αουγκούστο, τις προσαρμογές στη νέα του ζωή, τα αναπόφευκτα βλέμματα και σχόλια από την κοινωνία, αλλά θα τα αντιμετώπιζαν όλα μαζί, ως σύντροφοι, ως ίσοι. Και αυτό, συνειδητοποίησε με απόλυτη σαφήνεια, ήταν το αληθινό θαύμα. Όχι ο ίδιος ο γάμος, όχι η αλλαγή στην κοινωνική θέση, όχι τα υλικά προνόμια. Το θαύμα ήταν η συνάντηση 2 ψυχών που, κόντρα σε όλες τις πιθανότητες, αναγνώρισαν η μία στην άλλη το σπίτι που πάντα αναζητούσαν. «Αν έτσι, καλημέρα, μπάις, αγάπη μου», ψιθύρισε ο Τζόουνς ξυπνώντας αργά. Τα γαλάζια μάτια του συνάντησαν τα δικά της φορτισμένη με μια τρυφερότητα που την έκανε να νιώθει ταυτόχρονα δυνατή και ευάλωτη. «Καλημέρα», και απάντησε, χαϊδεύοντας το πρόσωπό του με απαλά δάχτυλα. «Πάιστερ μου τι γεσός», αφεντιάτης ο πρώτος από τους πολλούς. Και έτσι, μέσα στην ηρεμία εκείνου του ανοιξιάτικου πρωινού, ξεκίνησε όχι απλώς ένας γάμος, αλλά μια νέα ιστορία. Μια ιστορία αγάπης, σεβασμού και αμοιβαίας ανάπτυξης. Μια ιστορία στην οποία μια απλή καθαρίστρια, προηγουμένως αόρατη σε όλους, είχε γίνει η πρωταγωνίστρια της ίδιας της ζωής. Μια ιστορία που απέδειξε πάνω απ' όλα ότι η πραγματική αξία ενός ανθρώπου δεν μπορεί ποτέ να μετρηθεί από το κοινωνικό του υπόβαθρο, αλλά μάλλον από το θάρρος του να κάνει το σωστό, ακόμα και όταν αυτό σημαίνει να ρισκάρει τα πάντα. Αγαπητοί ακροατές, ελπίζουμε ότι το ταξίδι της Μάρθας και του Τζόουνς άγγιξε τις καρδιές σας. Η μεταμόρφωσή τους από μια αόρατη καθαρίστρια σε μια γυναίκα που βρήκε την πραγματική της αξία μας υπενθυμίζει ότι η αληθινή αγάπη υπερβαίνει τα κοινωνικά εμπόδια και τις προκαταλήψεις για να συνεχίσετε να εμβαθύνετε σε εξίσου συγκινητικές και συναρπαστικές ιστορίες. Έχουμε ετοιμάσει μια ειδική λίστα αναπαραγωγής που μπορείτε να βρείτε κάνοντας κλικ στον σύνδεσμο στα αριστερά. Αν αυτή η αφήγηση σας άρεσε, φροντίστε να εγγραφείτε στο κανάλι μας και να κάνετε like στο βίντεο. Κάθε μέρα σας παρουσιάζουμε νέες ιστορίες που
εξερευνούν την πολυπλοκότητα των σχέσεων και τις εκπληκτικές ανατροπές της ζωής. Τι γνώμη έχετε για την έκβαση μεταξύ της Μάρθας και του Τζόουνς? Και τι γίνεται με την Πατρίσια? Έχει ο Αουγκούστο πραγματικά εγκαταλείψει την εκδίκησή του? Μοιραστείτε τις σκέψεις σας στα σχόλια. Μέχρι την επόμενη ιστορία, όπου σας περιμένουν νέα συναισθήματα